Τώρα το βγάλε. Περίεργο αυτό. Δεν το είχα ρυθμίσει να κάνει recording. Καλά που το είδα τώρα και το πάτησα. Λοιπόν, από τη στιγμή που θα τελειώσει, μέχρι να γίνει το recording στο server του WebEx, παίρνει κάποιες ώρες. Και μετά πρέπει να το κατεβάσω εγώ, να το ανεβάσω στο YouTube. Κάνει και κάποιο καιρό να το κάνει processing, οπότε μπορεί να περνάει κάμια μέρα. Ωραία. Λοιπόν, είναι κάποια πορεία που να υπάρχει σε σχέση με όλα αυτά που λέγαμε για τις εργασίες, για τις απαλλακτικές, για τους μεταπτυχιακούς, προπτυχιακούς. Ωραία, τέλεια. Ωραία. Να ρωτήσω κάτι πριν Ναι, ξεκινήσουμε. ναι. Είχα σκοπό να την κάνω αυτή την ερώτηση και στο πιάτσα, αλλά θα την κάνω εδώ και άμα είναι θα τη μεταφέρω. Για όσους δεν έχουν ασχοληθεί ξανά με web-related πράγματα, βλέπε PHP, Ναι. δεν ξέρω, ίσως HTML κτλ. Γίνεται να κάνουμε ένα post στο πιάτσα, ίσως με pointer σε υλικό που θα μπορούσαν να δουν για να κάνουμε κάπως catch-up με τις απαιτήσεις του μαθήματος. Κοίτα, το υλικό είναι οτιδήποτε έχει να κάνει, δηλαδή υπάρχει άπειρο στο web. Δεν ξέρω αν έχει ιδιαίτερο νόημα να αποστάρω κάποιους pointers για συγκεκριμένα πράγματα. Από την άποψη ότι είναι τεράστιο το αντικείμενο. Δεν ξέρω, δηλαδή να σου πω τώρα ότι δες το τάδε link και είσαι ok. Δεν ξέρω. Okay. δεν Γενικά έχω link. το υλικό που θα κάνουμε είχαμε πει ότι καλύπτεται και στο μάθημα. Στις διαφάνειες, για παράδειγμα, ό,τι χρειαζόμαστε θα υπάρχει για να το ψάχνουμε μετά. Γιατί δεν έχω ξαναδεί κάτι, ας πούμε, σε web προσωπικά, γι' αυτό ρωτάω. Κοίτα, αν δεν είσαι δίκτυα σε web, ναι, είναι ένα θέμα. Ωραία. Θα πρέπει να κάνεις catch-up. Εγώ δεν πρόκειται να διδάξω πώς φτιάχνουμε τις σελίδες ή τι είναι HTML ή πώς γράφουμε JavaScript. Πέρα από ότι θα κάνω αρκετά μαθήματα στα οποία live θα κάνουμε κάποια tags. Okay, οπότε μέσα από αυτά που θα δείχνω live στο μάθημα μπορεί να πάρεις μια ιδέα. Ωραία. Τώρα από εκεί και πέρα, ναι. Δηλαδή, εγώ το θεωρώ προαπαιτούμενη γνώση. Οκ. Όπως έλεγα και στο προηγούμενο μάθημα, δεν είναι αδύνατον να κάνεις catch-up, έτσι. Δεν ούτε με ενδιαφέρουν λεπτομέρειες τώρα για το 1002 πράγματα στο web development. Αλλά αν δεν έχεις ιδέα, εντάξει, θα πρέπει λίγο να... Οκ, με κάλυψε, εντάξει. Ναι. Αλλά δεν είναι κάτι συγκεκριμένο. Δηλαδή δεν είναι... Αυτό το θέμα δεν είναι ότι με ενδιαφέρει το 1, 2, 3, οπότε να δώσω ένα link και να σου πω διάβασα αυτά και είσαι OK. Ωραία. Ναι. Είναι γενικότερο το θέμα του ότι εντάξει, ναι, όταν φτιάχνουμε sites είναι ένας ολόκληρος τομέας, ας πούμε, το web development. Ναι. Οκ, εντάξει, γενικά λογικό είναι αυτό. Κυρίως για να τοποθετηθώ λίγο στο πάντως, τι θα πρέπει να κάνω. Δεν θα κάνουμε κάτι το super εξειδικευμένο. Ωραία. Οπότε, αν ξεκινήσεις να κάνεις εργασία και κάθε τι που κολλάς το γκουγκλάρεις, θα είσαι μια χαρά. Ωραία, να το θέσω έτσι. Okay. Ακόμα καλύτερο αν μέχρι να βγει εργασία, ωραία, διαβάσεις και λίγο, παίξεις λιγάκι με τεχνολογίες web, φτιάξεις ένα μικρό site, δεις μερικά tutorials για να πάρεις μια ιδέα. Ωραία, ώστε να είσαι κάπως πιο προετοιμασμένος πριν ξεκινήσει η εργασία. Ωραία, εντάξει, έγινε. Τέλεια. Ευχαριστώ. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Άρα, ναι. Συγγνώμη. Άρα δηλαδή, οι γνώσεις που χρειάζεται να έχουμε από web δεν είναι κάτι σε βάθος, δηλαδή δεν είναι ότι η PHP που συνδέεται έτσι, που υπάρχουν αυτές τις βιβλιοθήκες, που μιλάει έτσι με τη βάση, που 1002 και με token και με password για τη βάση και καταλάβατε τι λέω, δεν θέλει σε πολύ βάθος. Κοίτα, και ναι και όχι, υπό την έννοια ότι δεν... Δεν είναι προαπαιτούμενο δηλαδή, δεν είναι ότι δεν θα μπορώ να παρακολουθήσω, μα δεν ξέρω... Όχι, αλλά όταν λες... θα δοθεί το site είναι γραμμένο σε PHP. Ωραία, οπότε θα πρέπει να μπορείς να καταλάβεις πώς δουλεύει. Και για να το αλλάξεις θα πρέπει να... αλλά δεν είναι κάτι το τρομερό. Όπως άμα πήγαινε σε μια δουλειά και να γράφεις PHP, εντάξει, θα βλέπεις μερικά tutorials και μετά στην πορεία θα τα μάθαινες όλα αυτά. Ναι. Εννοείται ότι αν έχετε κάποια εμπειρία σε προηγούμενο μάθημα με web, είναι καλύτερο. Ωραία, γι' αυτό λέω και γενικότερα είναι καλό να το παίρνεις στο μάθημα στο τέταρτο έτος και έχοντας... Αν έχουμε εμπειρία από web και δεν ξέρουμε PHP. Αυτό δεν πειράζει καθόλου.
Αυτό είναι αμεληταίο τελείως. Πιο πολύ δηλαδή σημαντικό είναι να έχεις μια αίσθηση του τι θα πει, ποιο είναι το μοντέλο του web. Ωραία, από ότι έχεις ελίτες, ότι κάνεις request, ότι σου έρχονται πίσω, ότι τρέχει JavaScript, ότι υπάρχει ένα server side, ένα client side, έτσι, όλα αυτά τα πράγματα. Παρά τώρα τα technicalities του PHP, αν έχετε γράψει κάτι άλλο, δεν τρέχει τίποτα. Ωραία, μη σε αγχώνει ιδιαίτερα. Απλά θα έχει μια έξτρα δουλίτσα, αυτό δηλαδή. Ωραία. Άλλη απορία πριν συνεχίσουμε την εισαγωγή? Ωραία, τέλεια. Λοιπόν. Συγγνώμη, να ρωτήσω. Ναι, ρώτα. Ήθελα να ρωτήσω κάτι για κάτι που είπαμε χθες βασικά. Από ό,τι κατάλαβα, είχαμε πει χθες ότι υπάρχουν κάποιοι servers, κάπως είπαμε root, δεν θυμάμαι, που κάνουν κάποιο validation στα request. Δεν είμαι σίγουρος ότι αναφέρεσαι. Αναφέρεσαι μήπως στα certificate authorities? Ναι. Τα οποία, ναι, οκ. Απλά μου δημιουργήθηκαν δύο απορίες. Ναι. Η πρώτη είναι, από τη στιγμή που κάνουν αυτοί οι server certify, γιατί έχουμε αλυσίδες από και άλλα certifications και δεν αρκεί μόνο το ένα αυτό? Ωραία, καλό ερώτημα. Πρώτα απ' όλα, αυτό το πράγμα είναι κάτι το οποίο δεν γίνεται online εκείνη την ώρα. Μην το φαντάζεσαι σε ένα server, σκέψου σε μια υπηρεσία. Δεν είναι κάτι το online, δηλαδή δεν είναι ότι ο browser σου επικοινωνεί με το root certificate authority, ωραία, την ώρα που κάνεις αυτό το request, για ευνόητους λόγους, έτσι, γιατί αυτοί είναι όλοι και όλοι 300 και requests γίνονται δισεκατομμύρια το δευτερόλεπτο. Ναι, βασικά αυτή είναι η δεύτερη απορία, πώς θα γινόταν αυτό, ναι. Ναι, αυτό το πράγμα είναι αδύνατο. Οπότε όλο αυτό το πράγμα γίνεται offline, δηλαδή το έχει κάνει το site, το έχει κάνει από πριν. Ωραία, δηλαδή αυτό το site τώρα που βλέπετε εδώ μπροστά με το ys13hajj.org, έχει ένα certificate. Αυτό το certificate το έχει αποκτήσει πριν γίνει το request. Ένα στατικό πράγμα, ένα αρχείο είναι που υπάρχει μέσα στο server. Αυτό λοιπόν το certificate το έχει πάρει από κάποιον provider. Ωραία, τώρα γιατί υπάρχουν αλυσίδες? Υπάρχουν αλυσίδες γιατί εγώ δεν θέλω να επικοινωνήσω κατευθείαν με το root certificate, το οποίο, όπως καταλαβαίνεις, πάλι δεν μπορεί να εκδίδει εκατομμύρια certificates συνέχεια. Έτσι, θα επικοινωνήσω με κάποια εταιρεία, η οποία θα έχει ένα δικό της κλειδί, το οποίο κάπως θα το έχει κάνει certify για να το εμπιστεύομαι εγώ. Ωραία, οπότε υπάρχει μια τέτοια διενεργή δομή, η οποία επιτρέπει να κάνει scale σε αυτό το σύστημα. Ωραία. Αλλά πάνω υπάρχουν οι root. Και αν ο root, ωραία, γίνει compromise, τότε μπορείς οποιοδήποτε site, έτσι ουσιαστικά να φτιάξει ένα site το οποίο να προσποιήσει ότι είσαι οποιοδήποτε. Γιατί να λέει εδώ πέρα hajj.org, να λέει google.com. Ωραία, το οποίο εγώ δεν μπορώ να το κάνω αυτή τη στιγμή, γιατί δεν μπορώ να πάρω ένα certificate για το google.com. Δεν θα μου το δώσουν. Ωραία, καλή ερώτηση πάντως, γιατί δεν είναι, σίγουρα δεν είναι σαφές. Εντάξει, θα φτάσουμε και θα μιλήσουμε για TLS πιο μετά στο μάθημα. Ωραία. Και θα δούμε βέβαια και το πώς θα δούμε πώς δουλεύουν αυτά τα πρωτόκολλα, πώς γίνεται η ανταλλαγή κλειδιών, πώς δουλεύουν έτσι χοντρικά, έτσι, δεν μπούμε σε πολύ λεπτομέρειες κρύπτο, αλλά ποια είναι τα κρυπτογραφικά εργαλεία τα οποία σε επιτρέπουν να έχεις ψηφιακές υπογραφές, το οποίο είναι βασικό στατικό για να δουλεύουν αυτά τα certificates που είπαμε, κτλ. Ωραία, θα τα δούμε. Αλλά καλή απορία. Ευχαριστώ πολύ. Κάτι άλλο? Δεν κατάλαβα τον λόγο που χρειάζεται να έχω αυτούς τους ενδιάμεσους στο δέντρο με τα certificates. Είναι για να κλιμακώνει αυτό το πράγμα. Και από τη στιγμή που γίνεται offline, γιατί δεν είναι κάτι που γίνεται online, οπότε θέμα κλιμάκωσης δεν τίθεται. Ναι, και πάλι όμως δεν είναι πρακτικό να υπάρχουν 300 όλοι και όλοι οι οποίοι κάνουν τα πάντα, έτσι. Δηλαδή θέλεις, αλλά ακόμα και αυτοί οι 300 μπορεί να μην θέλουν τα πάντα να γίνονται, όλα τα certificates να υπογράφονται κατευθείαν δικά τους κλειδιά. Ωραία, γιατί θα ήταν και θέμα διαχείρισης των κλειδιών αυτών. Δηλαδή, να το πω αλλιώς, αν εγώ θέλω μια εταιρεία η οποία θέλει να παράγει certificates, ωραία, δες το έτσι. Ωραία. Είμαι εγώ μια νέα εταιρεία η οποία θέλει να μπει στο χώρο η νέα GoDaddy. Ωραία, θέλω να μπω στο χώρο του certificates. Τι θα πρέπει να κάνω?
θα έπρεπε να πείσω τους browsers, ωραία, να με βάλουν μέσα στη λίστα με τους 300. Το οποίο ήταν πολύ δύσκολο, έτσι, γιατί προφανώς δεν είναι εύκολο να μπεις εκεί πέρα. Ωραία, αυτό που είναι πιο εύκολο είναι να πείσω κάποιον από τους 300 ότι εγώ είμαι μια εταιρεία, είμαι σωστός με τα κλειδιά μου κτλ. Ωραία, και να μου κάνουν sign το δικό μου certificate. Γιατί είναι πολύ πιο απλό. Η Let's Encrypt, ας πούμε, που χρησιμοποιείται, που τώρα είναι της μόδας, διότι ξεκίνησε πριν από μερικά χρόνια, δεν ξέρω αν το έχετε δει, μια εταιρεία Let's Encrypt λέγεται, γκουγκλάρετε το, η οποία παρέχει δωρεάν certificates. Okay. Και ήταν μια πρωτοβουλία διαφόρων εταιριών, Mozilla και διάφοροι άλλοι, στο ότι συνειδητοποίησαν κάποια στιγμή ότι το encrypted web δεν προχωράει γιατί είναι δύσκολο να πάρει certificates. Okay, δύσκολο, όχι δύσκολο στις μεγάλες εταιρείες, αλλά για ένα μικρό site, ας πούμε τώρα σαν το δικό μου εδώ, πριν από 5 χρόνια δεν ασχολούμαι τώρα εγώ να κάτσω να ασχοληθώ να πάρω certificates. Θα βάζα HTTP και τέλειωσε. Ωραία. Οπότε είπαμε πρέπει να φτιάξουμε μια νέα υπηρεσία η οποία δωρεάν να δίνει στον κόσμο certificates. Okay. Αλλά όταν ξεκίνησαν να το κάνουν αυτό, δεν μπορούσαν να πείσουν τους πάντες να βάλουν τον εαυτό τους μέσα. Ωραία. Απλά πήγαν και πήραν ένα certificate από κάποιον άλλον. Okay. Τους έκανε δηλαδή κάποιος άλλος sign το δικό τους. Και μετά παίρνω εγώ από τη Let's Encrypt. Η Let's Encrypt την κάνει trust κάποιος άλλος κάνει trust το root και έτσι δουλεύει το σύστημα. Okay. Ελπίζω να απάντησα στην απορία. Ωραία. Λοιπόν, κάτσε και στο chat κάτι μηνύματα βλέπω. Πράγματι, η κρυπτογραφία λένε υπάρχουν άλλα μαθήματα που να έχουν σχέση συμπληρωματικό με την ασφάλεια. Κοίτα, η κρυπτογραφία προφανώς είναι το πιο σχετικό. Ωραία, τώρα, πολλά άλλα είναι σχετικά υπό την έννοια ότι η ασφάλεια κολλάει στο οτιδήποτε. Ωραία, έχεις ασφάλεια σε δίκτυα. Οπότε, άμα κάνεις δίκτυα, προφανώς είναι χρήσιμο. Άμα κάνεις λειτουργικά, έχεις ασφάλεια system security. Ωραία. Άμα κάνεις compilers, πάλι 1002 πράγματα έχουν να κάνουν με την ασφάλεια πάνω στους compilers. Ωραία, οπότε, δεν ξέρω, πιο πολύ είναι να δεις ασφάλεια σε τι πάνω σε ενδιαφέρει για να πάρεις τα αντίστοιχα μαθήματα. Ωραία. Οι εργασίες, ναι, μπορούν να γίνουν ατομικά. Okay. Δεν το συνιστώ γενικά, αλλά αν θέλετε να το κάνετε, κανένα πρόβλημα. Ωραία. Έψαλα να αναφέρει ότι στο ΕΑΜ υπάρχουν εισαγωγικές σημειώσεις. Okay. Οπότε, άμα δεν έχετε πάρει ΕΑΜ, μπορείτε να πάτε να δείτε σημειώσεις που εξηγούν σε έναν βαθμό στοιχεία web development. Για τη δεύτερη εργασία, ναι, ατομικά μπορεί να γίνουν όλες οι εργασίες, έτσι, και η πρώτη και η δεύτερη. Ωραία. Λοιπόν, πάμε λίγο, γιατί δεν μας λέμε να τελειώνουμε ποτέ την εισαγωγή. Okay, η εισαγωγή θα μας πάρει σίγουρα το σημερινό μάθημα και το επόμενο και ελπίζω στα 3 να τελειώσουμε και να μην φάμε το μισό εξάμηνο. Ωραία. Τέλος πάντων, πάντως δεν θεωρώ και τόσο εισαγωγή με την κλασική έννοια. Έτσι. Είναι ωραίο το ότι βλέπουμε πολλά πραγματάκια και είναι έτσι καλό για να μπούμε στο κλίμα. Λοιπόν, ωραία, ένα πράγμα το οποίο το αναφέραμε στη χθεσινή διάλεξη, αλλά δεν μπήκαμε σε βάθος, ωραία, είναι το θέμα του social engineering. Ωραία. Είναι και αυτό τεράστιο θέμα στην ασφάλεια και είναι ουσιαστικά εκεί που την πατάς πιο συχνά. Ωραία, γιατί είναι πολύ δύσκολο να σπάσεις ένα παραδοσιακό κρυπτοσύστημα το οποίο το έχουν εξετάσει πολλοί κόσμος για πολλά χρόνια και γενικά πιστεύω ότι είναι ισχυρό και είναι πολύ εύκολο να πάρεις ένα τηλέφωνο έτσι κάποιον άνθρωπο ο οποίος μπορεί να μην είναι ψηλιασμένος ζωή θες να κάνεις εσύ και να τον πείσεις να κάνει κάτι. Ωραία. Μια έτσι ωραία ιστοριούλα. Εντάξει, πάνε κάποια χρόνια, αλλά έχει ενδιαφέρον από την άποψη του social engineering. Λοιπόν, ήταν ένας... Τώρα δεν θυμάμαι ποιος ακριβώς ήταν αυτός, αλλά τέλος πάντων είχε στο Twitter ένα από τα λίγα accounts που υπήρχαν την εποχή που βγήκε το Twitter, μπορούσε να έχεις account με ένα γράμμα. Ωραία. Το οποίο προφανώς είναι μούρ να έχεις ένα account με ένα γράμμα, έτσι, γιατί υπάρχουν ελάχιστα και τώρα δεν ξέρω καν, προφανώς δεν ξέρω καν υπάρχουν ακόμα και
Και πάνω προφανώς έχουν τελειώσει. Λοιπόν, οπότε ήταν λοιπόν ο τύπος ο οποίος είχε αυτό το account και κάπως θέλω να το χακάρει. Ωραία. Οπότε, πώς ξεκινάς να κάνεις μια διαδικασία, έτσι όπως είδαμε και την προηγούμενη φορά, μπαίνεις στο Twitter, σου λέει τι κωδικό έχεις και λες να το κάνω reset. Ωραία. Πάει λοιπόν αυτό να κάνει reset και συνειδητοποιεί ότι ο χρήστης αυτός είχε ένα email το οποίο ήταν σε ένα προσωπικό domain. Ωραία, δεν είχε βάλει για reset το bla bla at gmail.com. Ωραία, είχε ένα προσωπικό domain. Ωραία, πώς έχω στο email μας με το hadji.org αυτό εδώ, που είναι προσωπικό domain. Έτσι, το ίδιο είχε αυτός. Είχε το papadopoulos.com. Ωραία. Οπότε λοιπόν ο αντίπαλος εκεί πέρα, έτσι, ο hacker που ήθελε να του κλέψει το Twitter account, ο στόχος του τώρα είναι να μπει στο προσωπικό email, έτσι, αυτού του χρήστη για να κάνει reset εκεί. Ωραία. Λοιπόν, ένα email το οποίο είναι σε ένα προσωπικό domain, πώς δουλεύει? Ποιος θα μας πει? Δεν πρέπει να έχει έναν SMTP server από πίσω λογικά. Ωραία, σίγουρα θες ένα SMTP server, έτσι, όπως η Google έχει το δικό της, πρέπει να βάλεις και στο δικό σου, αφού θες να έχεις προσωπικό domain, ωραία, και μετά τι κάνεις? Δηλαδή, σύνοχο τον SMTP server, ωραία, αυτός κάθεται. Okay, πώς θα γνωστοποιήσω εγώ στον κόσμο ότι όταν κάποιος στέλνει στο... Ένα client σίγουρα, εντάξει, Outlook κτλ. Νομίζω θέλετε να ακούσετε μάλλον το MX εγγραφές. Έλα, ναι, τι είναι οι MX εγγραφές? Για τα DNS γράφουν εδώ στο chat, γιατί είναι αυτό? Εγγραφές οι οποίες είναι στο DNS, όταν χτυπάς κάτι να ξέρει πού να το κάνει resolve. Λοιπόν, άρα, όταν θες να χτυπήσεις ένα site, πρέπει κάποιος να σου πει αυτό το όνομα σε ποια IP αναφέρεται. Το ίδιο πράγμα είναι και στο email. Απλά οι εγγραφές εκεί πέρα έχουν ένα ξεχωριστό τύπο, ωραία, για να καταλαβαίνει ο client ότι είναι για email, έτσι, και όχι για web ή κάτι άλλο. Ωραία, λέγονται MX, δεν έχει σημασία. Η λογική λοιπόν είναι ότι κάπου το papadopoulos.com αντιστοιχείται σε μια IP. Ωραία. Άρα λοιπόν, ο προφανής τρόπος για να χακέψεις το email αυτού του τύπου είναι, αν μπορείς να αλλάξεις το DNS και να κάνεις το DNS αντί να λέει ότι το papadopoulos.com πηγαίνει στο δικό του σερβερ, να το κάνεις να πηγαίνει στο δικό σου σερβερ, ωραία, έχεις τελειώσει. Ή θα πήγαινες πίσω στο Twitter, θα έλεγες κάνε μου... Μετά δεν θα χρειάζεται να χακάρεις κάτι άλλο. Έτσι, το Twitter με χαρά θα έστελνε το reset email στο δικό σου σερβερ, αφού το DNS του λέει ότι ο δικός σου σερβερ είναι αυτός. Εντάξει, το πόσο εύκολο είναι αυτό είναι άλλο θέμα. Ωραία. Προφανώς δεν είναι εύκολο. Και προφανώς το ίδιο πράγμα μπορεί να το κάνεις για οποιοδήποτε email, έτσι. Και για το Gmail μπορεί να το χακάρεις έτσι. Αλλά όπως καταλαβαίνετε, το να χακάρεις το DNS του papadopoulos.com και το gmail.com είναι μάλλον λίγο διαφορετικά δύσκολο. Ωραία. Τώρα, άρα λοιπόν, τώρα το DNS πώς δουλεύει στην πράξη? Στην πράξη, όταν ένας ιδιώτης θέλει να σετάρει ένα DNS, πάει σε κάποιο provider, ο οποίος λειτουργεί και ως registrar, ωραία, και κάνει εκεί registration στο domain και ο provider αυτός του παρέχει και DNS. Δεν χρειάζεται το δικό σου DNS server κτλ. Ωραία. Μια τέτοια εταιρεία είναι η GoDaddy. Πολύ κλασική, μπορεί να κάνεις register domain, σου δίνει, άμα θες να κάνεις host τη σελίδα σου δίνει DNS, σου δίνει χιλιάδιο. Αυτός λοιπόν ο τύπος είχε το προσωπικό του email εκεί. Το DNS για το προσωπικό του email το είχε στην GoDaddy. Ωραία. Άρα, ο στόχος τώρα είναι να πας να χτυπήσεις την GoDaddy. Λοιπόν, στην GoDaddy μπαίνει μέσα το κλασικό, ποιο είναι το password σου, δεν ξέρω, δεν το θυμάμαι. Ωραία. Και τώρα η GoDaddy, όπως είπαμε, τα κλασικά ποια είναι, ή να σου στείλει email, ή να σου ρωτήσει ποιος είναι ο σκύλος σου, ή να σου ζητήσει στοιχεία επιστωτικής κάρτας. Ωραία. Το είχαμε δει χθες που λέγαμε τα 4 τελευταία στοιχεία. Ωραία. Τώρα η GoDaddy βέβαια έχει πιο αυξημένη ασφάλεια, γιατί είναι πολύ sensitive το DNS. Ωραία. Αντί να ζητάει 4 στοιχεία, ζητάει 6 στοιχεία. Πολύ πιο advanced. Ωραία, εντάξει, λογικό. Ο καθένας βάζει όσα θέλει, έτσι. Η GoDaddy σου λέει 4 στοιχεία. Άρα επιστρέφουμε στην ίδια λογική με πριν. Πώς θα βρω την πιστωτική, πώς την PayPal. Ωραία. Η PayPal τώρα έχει άλλο σύστημα.
Η PayPal σου λέει, αν θες να πεις, να σου κάνει remind, να σου κάνει reset το account, πρέπει να δώσεις όλα τα στοιχεία της πιστωτικής. Ωραία. Και εκεί τώρα ξεκινάει το social engineering. Ωραία. Σε αντίθεση δηλαδή με αυτά που λέγαμε χθες, τα οποία ήταν πιο τεχνικά, ωραία, τώρα εδώ μπαίνουμε στο πώς να ξεγελάσουμε έναν άνθρωπο στο να κάνει αυτό που θέλουμε. Μόνο ρωτάει κάποιος, γιατί να μην χρησιμοποιήσει κάποιον άλλο τρόπο, brute force, αντί για ανάκτηση κωδικού. Ωραία, γιατί. Ποιος θα μας απαντήσει αυτό? Γιατί να μην κάνουμε brute force κωδικούς? Γιατί προφανώς θα τον ενημερώσει κάποια στιγμή ότι έχεις δοκιμάσει 15.000 φορές κωδικούς. Έτσι. Γιατί πρώτον, η κωδική, αν έχεις βάλει καλό password, θα είναι τόσοι πολλοί, ωραία, που δεν μπορεί να το κάνεις, ακόμα και να μην. Ωραία, δηλαδή, ο ρυθμός με τον οποίο τεστάρεις κωδικούς. Ωραία, θα το δούμε αυτό και στο μάθημα. Θα σου πάρει χρόνια, αιώνες, χιλιετίες. Δηλαδή, ακόμα και να μην σε σταματήσει κανένας, πόσο μάλλον που όταν μιλάμε για sites, δεν σε αφήνει κανένα site να δοκιμάζεις για πάντα, έτσι. Τα σοβαρά sites έχουν κόψει, δηλαδή με το που δουν λίγες προσπάθειες να κάνει το ίδιο account, έχεις φάει πόρτα με τη μία. Άρα λοιπόν, γι' αυτό για όλα αυτά που λέμε, δεν κάνεις ποτέ brute force. Brute force θα μπορείς να κάνεις άμα έχεις κάτι τοπικά. Έχεις δηλαδή, προσπαθείς να είναι κάτι encrypted με κάποιο κλειδί, το έχω τοπικά στο μηχάνημά μου και μπορώ να κάνω πάρα πολύ γρήγορα brute force, που και πάλι, αν το εύρος που πρέπει να δοκιμάσω είναι σοβαρά μεγάλο, πάλι δεν μπορώ να κάνεις κάτι. Έτσι. Αλλά ναι, ας πούμε, στο router σου είναι πιο εύκολο. Γιατί είσαι κοντά με το router, ο router μπορεί να μην σε σταματήσει, έτσι, και καλά χώρια που οι router έχουν όλοι admin και τέλος υπόθεση. Καλά, στο router δεν αρκεί να βρεις το hash ουσιαστικά και να το σπάσεις ακόμα και με GPU που είναι πιο εύκολο. Ναι, αν έχεις το hash ενός κωδικού, ωραία, θα τα δούμε όλα αυτά. Ναι, μπορεί να κάνεις GPU hashing που είναι πολύ πιο γρήγορο. Βέβαια, αν είναι μεγάλος και πάλι δεν θα καταφέρεις κάτι, έτσι. Ναι. Δηλαδή, αν ένα password είναι μεγάλο, αν ένα κλειδί είναι 128-bit κλειδί, το να κάνεις brute force με μια GPU, εντάξει, θα είναι λίγο πιο γρήγορο, αλλά πάλι καταδικασμένος είσαι. Ναι. Ωραία. Αλλά ας τα αφήσουμε αυτά, γιατί τώρα εμείς μιλάμε για social engineering. Δεν μπορούσε αυτό να κάνει brute force, ωραία, ή δεν ήθελε να περιμένει τόσο καιρό και να τρώει τις GPUs του, όταν είναι πολύ πιο εύκολο να πάρει ένα τηλεφωνάκι. Πες λοιπόν τηλέφωνο την PayPal. Ωραία. Όπως λέγαμε και χθες, αυτές οι εταιρείες έχουν φτιαχτεί με τη λογική ότι έχουν εκατομμύρια χρήστες, μεταξύ των οποίων και χρήστες που δεν είναι εξοικειωμένοι με τεχνολογία. Έτσι, σκέφτεται τη γιαγιά σας να παίρνει την PayPal. Ωραία. Και λέει λοιπόν ότι έχω κλειδωθεί από το account μου. Η PayPal λοιπόν σου λέει ότι θα σας κάνουμε reset αν μας δώσετε όλους τους αριθμούς μιας πιστωτικής κάρτας. Ακόμα πιο high security. Σου λέει όλα, θέλω και τα 16. Ωραία. Και εκεί λοιπόν ξεκινάει το παραμύθι. Λες εσύ, λέει τα 16 τώρα, τι να κάνω και τι με βρήκε και εμείς ξέρετε είμαστε από μια εταιρεία και εδώ έχουμε, αυτό είναι εταιρικός λογαριασμός και τι θα κάνω τώρα που το αφεντικό μου λείπει και δεν ξέρω ποια είναι η πιστωτική κάρτα και θα με απολύσουν γιατί πρέπει να το να τ' άλλο και πού θα τη βρω και το να τ' άλλο. Και εμείς έχουμε 100 κάρτες εδώ. Δεν μπορείτε τουλάχιστον να μου πείτε ποια κάρτα είναι, ξέρω κάποιο χαρακτηριστικό για να τη βρω. Και αφού λοιπόν τον έχει τρελάνει τον υπάλληλο έτσι τώρα αυτό για 15 λεπτά, ξέρω εγώ, της λέει αυτή την ιστορία, λέει υπάλληλος, θα σας δώσω τα τελευταία 4 στοιχεία, ψηφία της κάρτας, για να τη βρείτε. Το πιάνουμε. Δηλαδή ο υπάλληλος, ο οποίος βλέπει την κάρτα μπροστά του, έχει την άλλη να ορίεται, ωραία, και περιμένει να δει 16 στοιχεία, 16 ψηφία, λέει εντάξει, θα σου πω τα 4 για να βρεις ποια κάρτα είναι. Ωραία, πήγαινε και ρώτα στην εταιρεία σου ποια είναι η κάρτα αυτή που τελειώνει σε 5362. Προφανώς δεν θα. Ο υπάλληλος αυτός ο οποίος προσπαθεί να κάνει authentication δεν θα πει και τα 16. Ωραία, αλλά θέλει τα 4. Γιατί στο μυαλό αυτού νου, έτσι αυτός τώρα είναι η PayPal. Στο μυαλό αυτού νου, το security βγαίνει από 16 ψηφία. Το να σου πω τα 4 δεν τρέχει τίποτα. Ωραία, δεν σκέφτεται ότι αυτά τα 4 είναι. Έτσι, όλος ο κωδικός μπορεί να είναι για ένα άλλο site. Και δεν είναι δικό του θέμα, δεν ασχολείται με κάτι τέτοιο. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει λοιπόν? Έχουμε πάει από το Twitter, έχουμε πάει στο GoDaddy, από το GoDaddy έχουμε πάει στην PayPal. Ωραία, στην PayPal πήραν 4 στοιχεία, γυρνάμε πίσω στην GoDaddy. Το πρόβλημα στην GoDaddy είναι ότι δεν ζητάει 4, ζητάει 6. Ωραία. Τι κάνουμε? Κάνα πρόβλημα, social engineering. Παίρνεις τηλέφωνο πάλι. Ωραία, πάει στην GoDaddy τώρα.
Και πάλι τα ίδια πράγματα. Ναι, γεια σας, είμαστε από την τάδε εταιρεία και προσπαθούμε να κάνουμε μια αλλαγή στο τέτοιο και τα λοιπά. Πώς θα καταφέρουμε να κάνουμε ένα reset γιατί δεν μου ξεχάσει τους κωδικούς. Θέλουμε τα 6 στοιχεία της κάρτας. Τα 6 στοιχεία της κάρτας, την έχω χάσει την κάρτα. Πού να τη βρω τώρα την κάρτα, την έχω χάσει. Θυμάμαι σίγουρα τα 4 τελευταία και τα χρησιμοποιούσα συχνά, είναι 52-36. Αλλά τώρα τα πρώτα 2 δεν θυμάμαι τι ήτανε. 12 ήτανε, όχι. 13, όχι. 25, ναι, το βρήκαμε. Οκ. Διότι εκεί, όπως μας λέει κάποιος στο chat, πλέον είναι 100 συνδυασμοί. Οκ. Και όχι μόνο είναι 100 συνδυασμοί, αλλά ο υπάλληλος τώρα στην GoDaddy περιμένει να του πεις εσύ 6 ψηφία. Αν εσύ του πεις τα 4, του τα πεις με τη μία, δεν είναι αυτός φυλιασμένος. Άμα πήγαινες να κάνεις brute force και τα 6, και θα ήθελες πάρα πολύ καιρό βέβαια, αλλά και θα σε έχω με τη μία. Σου έλεγες η κάρτα, μήπως είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6. Δεν είναι. Μήπως είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Όχι. Προφανώς. Αν όμως του πεις τα 4, του φτιάξει ένα story ότι εγώ την έχω χάσει την κάρτα και τα 4 τα θυμάμαι, που λογικό είναι και αυτό, έτσι. Την έχασε την κάρτα, αντί πού να την βρεις τώρα. Είναι παλιά κάρτα, έχει λήξει, δεν ξέρω εγώ τι. Τα 4 πάρτα. Σε αφήνει να κάνεις brute force. 100 συνδυασμούς. Αν σε αφήσεις να δοκιμάσεις 10-15. Και άμα δεν σε αφήσει, κανένα πρόβλημα. Το κλείνεις. Λες, εντάξει, θα ψάξω να τη βρω. Και παίρνεις 3 ώρες που θα έχει αλλάξει υπάλληλος. Ή ξαναπαίρνεις, δεν θα σε κάνει τον ίδιο, θα πέσει κάποιον άλλο. Και το έχει σημειώσει τώρα στο σύστημά τους η GoDaddy ότι πριν από 3 ώρες πήρε τηλέφωνο κάποιος και δοκίμασε τα 2 πρώτα στοιχεία της, σιγά με το έχουν σημειώσει. Παίρνεις, λες το ίδιο story, δοκιμάζεις άλλους 5-6 συνδυασμούς. Το κάνεις 5-6 φορές, κάποια στιγμή το βρεις. Και βέβαια, εντάξει, τέτοιες ιστορίες υπάρχουν άπειρες. Δηλαδή, είναι το πιο συνηθισμένο, διότι οι υπάλληλοι αυτοί έχουν μια δουλειά να κάνουν, δεν ασχολούνται με το ούτε καν γιατί το κάνουν, ούτε ποιο είναι ακριβώς το security threat, ούτε ποια είναι τα assumptions για τον αντίπαλο. Ωραία. Πρέπει να κάνουν τη δουλειά τους και μπορεί να είναι κουρασμένοι, μπορεί να θέλουν να φύγουν, μπορεί οτιδήποτε. Και βέβαια μετά έχεις όλα τα phishing, του στυλ, ωραία, δείχνω εγώ, λέγαμε ότι υπάρχουν όλα αυτά τα συστήματα για να μην μπορώ να κάνω ένα site να μοιάζει με το Google. Αλλά αυτό σημαίνει ότι αν το κάνω, μπορώ να το κάνω. Αλλά αν το κάνω, θα του βγάζει εδώ ένα μηνυματάκι ότι αυτό δεν είναι ασφαλές. Ωραία, αν αυτός πατήσει yes, τέλειωσε. Ωραία. Μετά του δείχνω ένα site το οποίο να λέει ή με το web banking, βάλε το κωδικό, τέλειωσε. Ή μετά στέλνεις email και του λες το account σας στην Google πάει να λήξει, στην Alpha Bank θα λήξει. Πατήστε εδώ για να το κάνετε reset. Πανικοβάλλει το άλλος. Θα κάνει reset το τέτοιο, πατάει το link. Το link βέβαια δεν πηγαίνει στην Alpha Bank, πηγαίνει στην Alpha Bank. Ωραία, χωρίς. Η Alpha Bank με 2 αλφα. Ή highsecurity.com. Ναι, μετά το άλλο και αυτό. Ζυγείς και δεν το δοκιμάσεις. Σωστό. Ωραία. Ή το κάνεις μαζικά. Έτσι, αν το κάνεις μαζικά, τότε παίζει με τα νούμερα. Δηλαδή λες, ωραία, το ποσοστό των ατόμων που άμα τους είναι ένα email ότι το account σας στην Alpha Bank θα λήξει και κάνει reset, ναι, είναι 1%. Αν εσύ το στείλεις 1 εκατομμύριο mail, μπράβο. Alpha Bank. Ναι, τέτοια domains μπορεί να είναι και περιζήτητα, έτσι, άμα στο black market, αν έχει καλό... Εντάξει, το two-factor μετά είναι. Αν έχεις two-factor, το πράγμα αλλάζει. Αν και ένα άλλο θέμα είναι ότι αν δεν θα σπάξεις και το two-factor, μπορεί να το κάνεις online όλο αυτό. Δηλαδή, τη στιγμή που άλλος μπαίνει, ωραία, τη στιγμή που έχω εγώ το fake Alpha Bank, ωραία, το έχω φτιάξει και μπαίνει άλλος μέσα και εγώ του λέω δώσε μου το κωδικό.
Ωραία. Του δίνει τον κωδικό. Λέει αυτός πάει να κάνει κάτι. Να κάνει μια μεταφορά του ανατάλλου. Εγώ ταυτόχρονα μπαίνω στο κανονικό Alpha Bank. Okay. Και το Alpha Bank μου ζητάει να κάνω two factor. Και εγώ του λέω αυτού νου. Θέλω να μου κάνει two factor. Θα σου στείλω εγώ στο κινητό σου κάτι. Το πιάνουμε. Είμαι man in the middle εκεί πέρα. Okay, δηλαδή, ότι, με το που πάει να μπει αυτός, εγώ πάω να μπω στην κανονική Alpha Bank. Και ό,τι μου ζητάει εμένα η Alpha Bank, το ζητάω σε αυτόν να είναι. Ωραία. Αν αυτός δεν ψηλιαστεί από κάποια ασυνάφεια ανάμεσα σε αυτό που του ζητάω εγώ και αυτό που του δίνει το κινητό του, που συχνά μπορεί να μην υπάρχει και καμία ασυνάφεια, θα δώσει κάλλιστα σε μένα αυτό που του στείλε στο κινητό και εγώ σπάω και το two factor, σπάω και τα πάντα. Με phishing είναι ο πιο εύκολος τρόπος. Nigerian Prince. Το άλλο ενδιαφέρον με τον Nigerian Prince που είναι σχετικό με όλα αυτά που λέμε, είναι διάβασα ένα ενδιαφέρον άρθρο το οποίο έλεγε ότι όλα αυτά τα Nigerian Prince το ξέρετε, έτσι, το spam που παίρνεις και λέει ότι είμαι, ξέρω εγώ, ο πρώην πρίγκιπας της Νιγηρίας που μου έχουν διώξει από τη χώρα και έχω 3 δισεκατομμύρια σε χρυσό, αλλά δυστυχώς δεν μπορώ να τα πάρω άμα δεν με βοηθήσει εσύ με το δικό σου λογαριασμό τράπεζας. Okay. Ναι, και θέλω να αγοράσω το Παναθηναϊκό. Okay. Λοιπόν, και σου γίνει ένα story το οποίο είναι θεόκουφο. Δηλαδή θα μπορούσε να φτιάξει ένα πολύ πιο λογικό story, ρε παιδί μου. Δεν χρειάζεται να σου πει τώρα ότι είναι ο πρίγκιπας Νιγηρίας. Θα μπορούσε να σου πει κάτι λίγο πιο πιστευτό. Και έλεγε λοιπόν το άρθρο ότι ο λόγος που το κάνουν αυτό, γιατί το έχεις σκεφτεί αυτό, γιατί βάζουν αυτό το κουλό story και δεν βάζουν κάτι πιο πιστευτό. Λοιπόν, ακριβώς, για να μην χάνουν το χρόνο τους με τους έξυπνους. Δηλαδή, άμα να πιστέψεις τα άλλα, τους λέει ότι προφανώς όταν εσύ ξεκινάς την πρώτη επαφή με το scam, ωραία, το απαντάς στο email και λες, ναι, ξέρω εγώ, έχω account. Τι να κάνω για να σε βοηθήσω. Αυτό σου λέει με τη μία, βάλε μου 300.000 ευρώ. Σου λέει, μπορείς να μου βάλεις 5 ευρώ και εγώ θα σου βάλω πίσω τάδε και μετά θα μου βάλεις και πάει κάπως έτσι. Okay. Μέχρι να φτάσει να του ζητήσει τα χοντρά τα λεφτά. Okay. Αυτό λοιπόν έχει ένα κόστος για τον scammer. Okay. Αν λοιπόν εσύ, ο οποίος, εντάξει, μπορεί να είσαι λίγο επιρρεπής σε αυτά, αλλά δεν είσαι και τελείως, ας πούμε, δεν είσαι και η γιαγιά, ας πούμε, η οποία δεν έχει καμία ιδέα από τεχνολογία και όλα αυτά πιστεύει. Ωραία, θα ξεκινήσεις, ας πούμε, θα φας τον χρόνο του ο σκάμερ και μετά από λίγο απλά θα τα παρατήσεις. Okay, ενώ σου λέει, άμα σου πετάξω μια ιστορία η οποία είναι τόσο γιούχου και παρατάς τα κλικάρεις, εσύ πραγματικά θα είσαι έτοιμος, ρε παιδί μου, ξέρεις. Ό,τι και να σου ζητήσω θα το κάνεις, έτσι, αφού έχασες τώρα την ιστορία για το Nigerian Prince. Είναι σίγουρο. Λοιπόν, αρχίσανε τώρα. Το chat έχει τρελαθεί. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Έτσι, λοιπόν, όλο αυτό τώρα το phishing, εντάξει, προφανώς το μάθημα δεν θα μπούμε τόσο σε αυτό, γιατί αυτό έχει να κάνει πιο πολύ με ανθρώπινο παράγοντα και είναι πιο πολύ για ένα τέτοιο ψυχολογίας, ας πούμε, για το πώς να κάνει τον άλλο να χάψει κάτι παρά τεχνικά. Okay. Λοιπόν, πάμε παρακάτω τώρα. Άλλο κλασικό θέμα είναι ότι προβλημάτων που μπορεί στο threat model να το έχουμε λάβει λάθος. Ωραία, είναι ότι όλα αυτά τα threat models πρέπει να τα κάνεις update κάθε τόσο. Okay, διότι το να κάνεις σήμερα μια ανάλυση και να πεις ότι αν ο αντίπαλος δεν γνωρίζει το χύψη, είμαι ασφαλής, δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση ότι σε 10 χρόνια δεν θα έχει αλλάξει κάτι από όλα αυτά. Ωραία, σε οποιονδήποτε παράγοντα. Okay. Τεχνικό ή μη τεχνικό. Που δηλαδή πριν από 20 χρόνια, ωραία, ή και πιο νωρίς, ίσως και 15 χρόνια, ήταν ok να χρησιμοποιείς ακόμα τον DES, ωραία, ciphers που είχαν βγει στα 70s, ωραία, και χρησιμοποιήσαν 52-bit κλικιά. Μπορώ να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Συγγνώμη που διακόπτω. Σε αυτό που λέτε όμως, αν εμείς μπορούμε να προβλέψουμε τα προβλήματα ασφαλείας μόνο για τις υποθέσεις που έχουμε ήδη δει, τότε πώς μπορούμε να είμαστε, αν όχι σίγουροι, σε ένα μεγάλο ποσοστό, σίγουροι ότι τουλάχιστον έχουμε θωρακίσει το σύστημά μας παραπάνω από αυτά που έχουν ήδη γίνει? Δηλαδή, είναι πιο μπροστά πάντα αυτοί που προσπαθούν να σπάσουν ή αυτοί που προσπαθούν να προστατεύσουν? Ένα παιχνίδι είναι, έτσι. Είναι ένα παιχνίδι. Δηλαδή, εσύ πάντα δεν μπορείς να ξέρεις
δεν μπορεί να ξέρεις ακριβώς οι άλλοι. Τώρα, αν μιλάς, ας πούμε, για ποιο είναι το state of the art, στο τι μπορεί ο άλλος να σπάσει, ωραία. Εσύ το μόνο που να κάνεις είναι υποθέσεις με βάση την τωρινή έρευνα. Δηλαδή, συνέχεια γίνεται έρευνα, συνέχεια προσπαθούν να σπάσουν νέα πράγματα. Δηλαδή, όταν βγαίνει, ας πούμε, ένα καινούριο hash, προσπαθούν να βρουν collisions. Okay. Και σιγά-σιγά βγαίνουν νέα τάξη που λέει ότι με τάδε πιθανότητα μπορεί να υπάρχει collision ή ότι τόσα bits το σπάσαμε, τόσα bits το σπάσαμε. Okay. Και μετά βγαίνουν νέα recommendations, το οποίο λέει δεν ξέρουμε αυτή τη στιγμή άμα τα 1000 bits είναι ασφαλή ή όχι. Ωραία, δηλαδή αυτή τη στιγμή αν έχεις RSA 1024 bits, μάλλον αλλά δεν το ξέρουμε και σίγουρα. Οπότε πήγαινε στα 2000. Κάπως έτσι πάει το παιχνίδι. Αν εσύ μείνεις στα 2000 για 20 χρόνια, έχεις πρόβλημα. Πρέπει κάθε λίγο να το αναθεωρείς, να δεις τώρα τι έγινε. Ψάξε τη νέα έρευνα. Πήγαινε, διάβασε στη Wikipedia, ξέρω εγώ, τι καινούριο υπάρχει από attacks στο RSA. Ωραία, έτσι πηγαίνει. Να ρωτήσω κάτι πάνω στο RSA. Ναι. Για ποιο λόγο να μην φτιάξουμε εξ αρχής ένα κλειδί με 8.100 τόσο και να καθόμαστε performance. Καλή ερώτηση. Ναι, performance. Performance. Είναι τόσο αισθητό. Ναι, είναι πολύ αισθητό. Ειδικά όταν μιλάς για σύγχρονη κρυπτογραφία. Θα τα δούμε αυτά. Ασύμμετρη κρυπτογραφία. Δηλαδή, θα το δούμε αυτό στο μάθημα, ότι υπάρχει συμμετρική κρυπτογραφία, η οποία είναι η πιο γρήγορη, αλλά απαιτεί να έχει το ίδιο κλειδί η Αλή και ο Bob, και η ασύμμετρη κρυπτογραφία, η οποία είναι πολύ πιο αργή, τάξη μεγέθους πιο αργή, 1000 φορές πιο αργή, αλλά έχει το πλεονέκτημα ότι έχουν διαφορετικά κλειδιά η Αλή και ο Bob. Ναι, αυτό. Οπότε εσύ πρέπει να βρεις πού είναι ένα λογικό compromise. Έτσι, εννοείται, αν είσαι διατεθειμένος να πληρώσεις το έξτρα κόστος, βάλε παραπάνω να είσαι σίγουρο. Κανείς θα σου πει γιατί το έκανες. Αλλά σαν general recommendation, δεν θα πούμε βάλε 8.000 bits κλειδί, γιατί παρά είναι. Ωραία, υπάρχει και νομικά όρια, λέει. Εντάξει, αυτά δεν ισχύουν πια. Θα το πω, όταν θα φτάσουμε στο ιστορικό, στην ιστορική αναδρομή, ίσχυε αυτό που λέει στο παρελθόν. Ωραία, υπήρχε η Αμερικάνικη κυβέρνηση ένα καιρό, θα φτάσουμε. Άστο για την ώρα του. Τώρα όμως δεν νομίζω αυτή τη στιγμή να υπάρχει κάποιος που σου απαγορεύει να χρησιμοποιείς κλειδιά 8.000 bits. Σίγουρα δηλαδή δεν υπάρχει. Ωραία, σούπερ. Ναι, αλλά ναι, αν εσύ χρησιμοποιήσεις αυτή τη στιγμή τον DES που υπήρχε από το 70 με 52 bits κλειδιά, όταν το φτιάξανε, 52 bits δεν είναι και τόσο μικρό, 252 τόσο μικρό νούμερο. Τότε ήταν αδιανόητο να κάνεις enumerate 252. Ωραία, τώρα με hardware σε πολύ λογικό κόστος, σε μία μέρα μπορεί να τα απαριθμίσεις όλα. Άρα πρέπει να το έχεις αυτό στο μυαλό σου. Ωραία. Τώρα ένα άλλο πάλι πολύ σημαντικό θέμα, έτσι, που όλα αυτά μας κάνουν να καταλάβουμε γιατί είναι τόσο challenging θέμα η ασφάλεια. Ωραία, είναι τα λεγόμενα side channels. Ωραία, τι σημαίνει εδώ? Όταν εσύ αναλύεις έναν αλγόριθμο, ένα κρυπτοσύστημα, ένα οτιδήποτε, για να δεις αν είναι ασφαλές ή όχι, ωραία, συνήθως αυτό που κάνεις είναι να κοιτάς αν η έξοδος του αλγορίθμου, ωραία, είναι ικανή, δηλαδή αυτά που παράγει ο αλγόριθμος, είναι ασφαλή υπό την έννοια ότι στην έξοδό του, από τα δεδομένα που παράγει, να μην μπορείς να εξάγεις ένα κλειδί. Ωραία, δηλαδή εσύ έχουμε εδώ έναν υπολογιστή, στον οποίο του δίνουμε κάτι και το κρυπτογραφεί, το αποκρυπτογραφεί. Ωραία. Ένα property που έχεις, θες, αν αυτός μας δίνει κάτι κρυπτογραφημένο, να μην μπορείς από αυτό που σου δίνει να εξάγεις το κλειδί. Ωραία. Το πρόβλημα είναι ότι συχνά δεν λαμβάνεις υπόψη άλλες πληροφορίες, οι οποίες είναι τελείως side. Ωραία. Δηλαδή, κάτι το οποίο δεν είχε προβλεφτεί στην αρχή. Ωραία. Για παράδειγμα, ένας αλγόριθμος να εκτελείται, πέρα από το αποτέλεσμα που βγάζει, ένας αντίπαλος μπορεί συχνά να παρατηρήσει και το χρόνο που κάνει να εκτελεστεί ο αλγόριθμος. Συνήθως δεν ασχολείσαι με αυτό το πράγμα. Όταν κοιτάμε την ορθότητα ενός προγράμματος, λέμε έβγαλε το αποτέλεσμα. Εντάξει, μπορεί να σε ενδιαφέρει κιόλας αν είναι γρήγορο ή αργό από θέμα performance. Αλλά δεν ασχολείσαι
με το αν ο χρόνος εκτέλεσης είναι secure ή όχι. Okay. Τι λοιπόν κάνανε πριν από πάλι κάποια χρόνια. Ωραία, υπήρχαν attacks, στα οποία έστελνε εσύ κάτι encrypted σε ένα server ο οποίος έτρεχε SSL, okay, ακόμα και πάνω από ένα δίκτυο, γρήγορο δίκτυο βέβαια, όχι να μην στην άλλη άκρη του κόσμου. Ωραία, αλλά αν είχε ένα γρήγορο δίκτυο εδώ πέρα, τοπικό δίκτυο, έστελνε λοιπόν σε κάποιον server ο οποίος είχε SSL ένα κρυπτογραφημένο μήνυμα και αυτός ο server, ανάλογα με το αν το encryption εδώ ήταν σωστό ή όχι, κάνει κάποιο χρόνο να σου πει ότι OK, σε αφήνω να μπεις, ή σου πετάει ένα λάθος. Έτσι σου λέει ότι αυτό που μου λες δεν το καταλαβαίνω. Δεν είναι σωστό, δεν συνοούμαστε. Ωραία. Και ο χρόνος τώρα αυτός, ωραία, είναι εξαιρετικά πιθανό να, ανάλογα με το πώς δουλεύει ο αλγόριθμος που τρέχει από πίσω, okay, ο block cipher, ας πούμε, μπορεί να τρέχει εδώ πέρα, ο αλγόριθμος ασύμμετρης κρυπτογραφίας. Ωραία. Αν το πρώτο bit του κλειδιού είναι 0, μπορεί να μπαίνει σε μια διαφορετική λούπα, σε ένα if, ας πούμε, ή δεν ξέρω τι, ή όταν πολύ συχνά, ας πούμε, εδώ πέρα γίνονται exponentiations. Το οποίο το exponentiation αυτό γίνεται κάνοντας συνέχεια squaring. Ωραία, κάνεις στο τετράγωνο, ξανά στο τετράγωνο, ξανά στο τετράγωνο. Και αναλόγως με το πόσα μηδενικά έχεις μέσα, θα κάνεις ένα διαφορετικό αριθμό από τέτοιους τετραγωνισμούς. Okay. Άρα λοιπόν μπορεί, αν το πρώτο bit του κλειδιού είναι 0, ο αλγόριθμος αυτός να κάνει, ξέρω, 10 millisecond, άμα είναι 1, να κάνει 12 millisecond. Okay. Και τώρα θα μου πεις, και τι έγινε τώρα, τα 2 millisecond είναι η διαφορά. Αν είσαι γρήγορο δίκτυο, ωραία, και αν αυτό το κάνει συνέχεια και συνέχεια και συνέχεια, ωραία, ακόμα και αν υπάρχει θόρυβος, αν ο θόρυβος δεν είναι τόσο μεγάλος σε σχέση με την πληροφορία, έτσι, αυτό θες ένα πολύ γρήγορο δίκτυο, μετά από εκατομμύρια επαναλήψεις, θα αρχίσεις να βλέπεις πραγματικά διαφορές στους χρόνους. Okay. Και υπάρχουν πρακτικά τέτοια attacks, τα οποία κάνουν recover όλο το κλειδί, όχι σπάζοντας την κρυπτογραφία. Ο αλγόριθμος κρυπτογράφησης είναι super. Κανένα attack εκεί πέρα. Ούτε κάνοντας brute force. Έτσι, δηλαδή μπορεί να το δοκιμάσεις εκατομμύρια φορές, αλλά και πάλι είναι τεράστια διαφορά από το να κάνεις brute force. Μπορεί να έχεις ένα κλειδί 1000 bits, το οποίο είναι άπειρες σύνδεσμοι να κάνεις brute force. Ωραία, ενώ εδώ μπορεί να θέλεις 1 δισεκατομμύριο επαναλήψεις. Πολύ, πολύ μικρότερο. Και βέβαια αυτό είναι πρόβλημα. Έτσι μεγάλο, διότι αρχίζεις και χάνεις. Δηλαδή λες, εγώ έκανα μία απόδειξη ότι το σύστημα μου δουλεύει, αλλά η απόδειξη αυτή δεν λάμβανε υπόψη της ένα ολόκληρο τεράστιο παράγοντα πληροφορίας, η οποία είναι ικανή με τη μία να σου κάνει rebuild το key. Και όταν μιλάει σε channels δεν είναι μόνο χρόνος. Το ίδιο πράγμα το έχουν κάνει παίρνοντας, ας πούμε, μια smart card, και αυτές οι smart cards που έχουν το τσιπάκι μέσα, τι έχουν? Αυτό το τσιπάκι μέσα έχει ένα κλειδί. Και αυτό είναι φτιαγμένο με τέτοιο τρόπο το hardware. Ωραία, το τσιπάκι που βλέπετε σε μια πιστωτική κάρτα, ας πούμε, μέσα, γιατί είναι τσιπάκι και δεν είναι, ξέρω, μια απλό μαγνητικό. Ωραία, γιατί εκεί μέσα έχει ένα κλειδί. Και είναι φτιαγμένο με τέτοιο τρόπο, ώστε το κλειδί είναι αποθηκευμένο, να μπορεί να το αποθηκεύσει μέσα, αλλά δεν μπορεί να το κάνει retrieve. Ωραία, δεν μπορεί δηλαδή να πει, πες μου ποιο είναι το κλειδί. Υπάρχουν ειδικοί τρόποι να το φτιάξει, έτσι ώστε ακόμα και physically να προσπαθήσει να το βρει με μικροσκόπιο να είναι δύσκολο, σχεδόν αδύνατο. Έτσι ώστε να μην μπορεί κάποιο να αντιγράψει την κάρτα. Έτσι, αυτό είναι το θέμα. Μια κάρτα με τσιπάκι, οι παλιές κάρτες που είχε τη μαγνητική ταινία, την έβαζε στο μηχάνημα και φτιάχνε 10 ίδιες. Ενώ θες να το τσιπάκι δεν μπορεί να τις αντιγράψει. Λοιπόν, και το θέμα είναι λοιπόν, πώς θα βγάλεις το κλειδί από εκεί μέσα. Ωραία, και πάρουν και το βαράνε με λέιζερ. Και κοιτάνε πόσο πολύ, ας πούμε, αυτό το πράγμα αντανακλά το λέιζερ. Πόση θερμότητα βγάζει, πόση ενέργεια καταναλώνει, 1002 τέτοια. Ωραία, ολόκληρη βιβλιογραφία πάνω σε side channels. Να ρωτήσω, και, έλα. Με το χρόνο θα μπορούσε να λυθεί αν υπήρχε κάποιος τεχνητός χρόνος από αυτό που κάνει accept request? Ωραία, πολύ καλό. Ο τρόπος θα το λύσεις. Ποιος είναι ο τρόπος θα το λύσεις? Λοιπόν, ο τέλειος τρόπος για να το λύσεις είναι ουσιαστικά τι θέλεις. Έχεις μια πληροφορία η οποία είναι correlated με κάτι μυστικό. Δηλαδή έχεις το μυστικό στο οποίο είναι το κλειδί και η δημόσια πληροφορία η οποία είναι ο χρόνος. Ωραία. Εγώ αυτό που θα ήθελα να κάνω είναι αυτά τα δύο να είναι uncorrelated. Να μην υπάρχει σχέση ανάμεσα στα δύο. Ωραία. Ο πρώτος
με βάση το χρόνο που παίρνει μια ενέργεια, το έγραψε στο chat, μπορείς να αποκρυπτογραφήσεις ένα μήνυμα. Με βάση το χρόνο που παίρνει μια ενέργεια, μπορείς να μαντέψεις το κλειδί. Και μόλις βέβαια μαντέψεις το κλειδί, μετά αποκρυπτογραφήσεις τα πάντα, έτσι. Ακόμα χειρότερο. Δηλαδή δεν είναι ότι απλά θα αποκρυπτογραφήσεις ένα μήνυμα που είναι attack, εντάξει, σοβαρό, αλλά. Ωραία, βρίσκεις όλο το κλειδί. Ακόμα χειρότερο. Μπορεί να αποκρυπτογραφήσεις όλα τα μηνύματα. Λοιπόν, τώρα τι έλεγα για τον χρόνο. Λοιπόν, το τέλειο είναι να κάνεις λοιπόν το χρόνο να μην εξαρτάται το κλειδί. Και ο πιο απλός τρόπος να το κάνεις αυτό είναι να κάνεις το χρόνο σταθερός. Αν ο χρόνος είναι σταθερός, δηλαδή το decryption παίρνει πάντα τον ίδιο χρόνο, τότε δεν υπάρχει πληροφορία εκεί. Είναι. Οκ. Λοιπόν, πώς θα το κάνεις αυτό. Ιδέες. Σετάρεις τον αλγόριθμο έτσι ώστε να παίρνει πάντα το μέγιστο χρόνο που υπάρχει πιθανότητα να πάρει. Μπράβο. Οκ, μέγιστο τώρα, ακριβώς. Λοιπόν, γιατί εσύ δεν μπορείς να μικρύνεις τον χρόνο, δεν μπορεί να κάνεις τον αλγόριθμο να τρέχει πιο γρήγορα. Ωραία. Μπορείς όμως να το κάνεις να καθυστερήσει. Δηλαδή, του λες ότι θα βάλουμε τόσα μιλισεκόντα, ας πούμε, ότι είναι ο μέγιστος χρόνος. Αν έχεις τελειώσει πιο γρήγορα, περίμενε και μετά πάντα. Ωραία. Τι προβλήματα έχει αυτό, βέβαια. Στις περισσότερες περιπτώσεις θα έχει τεράστιο αποτελεσματικό χρόνος. Έτσι, θα έχει καθυστέρηση. Ωραία. Καλά, ένα θέμα είναι ότι μπορεί να μην ξέρεις καν ποιος είναι ο μέγιστος χρόνος. Γιατί πρέπει να το βρεις και αυτό. Αλλά συχνά ο μέγιστος χρόνος μπορεί να έχει πολύ μεγάλη απόκληση. Ο μέγιστος χρόνος από τον μέσο χρόνο. Οπότε θα αναγκαστικά θα πρέπει να βάλεις μια μεγάλη καθυστέρηση. Αν το σκεφτείτε, πάρα πολλοί από τους αλγόριθμους που ξέρετε, ωραία, ο χρόνος εκτέλεσής τους εξαρτάται από τα δεδομένα. Ωραία, σκεφτείτε την Quicksort, ας πούμε. Πιο απλός αλγόριθμος, το έχετε μάθει το πρώτο έτος. Η Quicksort, ωραία, φαντάζομαι όλοι ξέρετε ότι αν ο πίνακας είναι ήδη σορταρισμένος, ωραία, τρέχει σε τετραγωνικό χρόνο. Ενώ άμα είναι randomly σορταρισμένος, ωραία, τρέχει σε νηλογνή. Αν λοιπόν αυτό είναι sensitive, εσύ μπορεί να είναι sensitive, να λες ότι, ωραία, σκεφτείτε ότι να έχεις ένα αλγόριθμο που αν τα δεδομένα είναι σορταρισμένα, αυτό να σημαίνει κάτι. Και εγώ θέλω να το κρύψω αυτό. Οπότε, θα πάω worst case. Αλλά worst case είναι πάρα πολύ. Ωραία, θα πρέπει δηλαδή, ενώ τρέχει μια χαρά η Quicksort γρήγορα, εγώ να την κάνω να τρέχει αργά. Πρόβλημα. Ωραία, τώρα μας λέει εδώ ο Κωνσταντίνος, μήπως να βάζουμε random διαστήματα χρόνου αναμονής. Ισχύει, μπορεί να βάλεις random. Αλλά αν βάλεις random, τότε δεν είναι το ίδιο safe. Διότι άμα δεν τα κάνεις όλα ίδια, τότε με το random, εντάξει. Δηλαδή προσθέτεις λίγο θόρυβο, αλλά δεν έχεις βάλει και. Υπάρχει ακόμα σύνδεση. Γιατί και το random από μια κατανομή το έχεις τραβήξει. Που σημαίνει μπορεί να είναι και μικρό, μπορεί να είναι και μεγάλο. Άρα ο χρόνος μπορεί να είναι πάλι μικρός. Μπορεί να κάνει δηλαδή πιο δύσκολη τη ζωή του αντιπάλου. Ωραία, και υπάρχουν μετά βέβαια θεωρίες που μπορείς να αποδείξεις πράγματα για ανάλογα με το τι καθυστέρηση. Δηλαδή αυτό γίνεται στην πράξη να βάλεις random καθυστέρηση. Και υπάρχουν και τεχνικές, μπορώ να κάνω κάποια απόδειξη ότι με βάση το πόση καθυστέρηση βάζουμε, κάνουμε τουλάχιστον τόσο δύσκολο τη δουλειά του αντιπάλου και τέτοια πράγματα. Ωραία, είναι πολύ ενδιαφέρον τομέας, τεράστιος τομέας. Κάποιος θέλει να ρωτήσει κάτι ή. Αυτό με την τυχαιότητα, για ποιο λόγο δεν είναι τόσο καλό, επειδή θα συγκλίνει αυτό κάπου αν κάνουμε πολλές δοκιμές. Επειδή άμα είναι ομοιόμορφο, κατανομή της τυχαιότητας. Κοίτα, αν ήταν ομοιόμορφη, εσύ τι θέλεις. Ωραία, το ιδανικό είναι αυτό που παρατηρείς και αυτό που είναι μυστικό να είναι πιθανοτικά ανεξάρτητα μεταξύ τους. Ωραία, δηλαδή η πιθανότητα να έχεις το κλειδί σου να είναι το 1, το 2 ή το 3. Ωραία. Δεδομένου του ότι ο αλγόριθμος έκανε 3 λεπτά να εκτελεστεί, ή 3 μιλισεκόντα να εκτελεστεί, να είναι η ίδια με την πιθανότητα που κάνει αν κάνει 4 λεπτά να εκτελεστεί. Ωραία. Να είναι τα δύο ανεξάρτητα. Λοιπόν, αν λοιπόν ο χρόνος είναι ομοιόμορφα κατανεμημένος, τότε είσαι OK. Αλλά ομοιόμορφα κατανεμημένος δεν γίνεται να τον κάνεις, γιατί ομοιόμορφα κατανεμημένος σημαίνει ότι η πιθανότητα να τρέξει γρήγορα και να τρέξει αργά είναι ίδια. Αλλά είπαμε εμείς μπορούμε να βάλουμε μόνο delays, δεν μπορούμε να κάνουμε πιο γρήγορα. Καταλαβες. Δηλαδή για να κάνεις το χρόνο εκτέλεσης ομοιόμορφα κατανεμμένο, σημαίνει ότι θα πρέπει να έχεις τη δυνατότητα, αν ο αλγόριθμος κάνει 5 μιλισεκόντ, εσύ να πεις ότι κάντο να κάνει 1. Αλλά αυτό δεν γίνεται. Καταλαβες. Οπότε βάζοντας delays δεν μπορούμε να κάνουμε ομοιόμορφη κατανομή.
Οπότε τελικά η κατανομή που θα φτιάξουμε δεν θα είναι τελείως ανεξάρτητη. Ωραία, δηλαδή ο χρόνος εκτέλεσης Κατάλαβα. δεν θα είναι ανεξάρτητος. Ναι. Θα μπορούσε να είναι ομοιόμορφη κατανομή άμα κάνουμε delay, δηλαδή όλα τελειώνουν στο 5 millisecond, που είναι πιο αργός, και μετά βάλουμε τυχαιότητα, που σε εκείνη τη φάση δεν έχει και κάποιο νόημα. Ναι, αυτό δεν έχει νόημα όμως. Ναι. Σωστό. Αυτό δεν είναι όμως χειρότερο ακόμα από το να φτάσει στα 5 δευτερόλεπτα. Ναι. Ωραία, σωστό. Πολύ σωστό. Ωραία. Λοιπόν, τέλεια. Οκ. Ας κάνουμε ένα διαλυματάκι. Μια πήγε 6 και 10. Ωραία, 10 λεπτά και 20 ξεκινάμε. Ωραία, λοιπόν, άντε πάμε σε εκεί σιγά. Πήγε και 20. Από αυτό ευχάριστο διάλειμμα. Λοιπόν, είδαμε side channels, πάμε να δούμε άλλα πράγματα. Άλλο ενδιαφέρον ιστοριούλα που είχε γίνει στο iCloud, επειδή μιλήσαμε για brute force. Ωραία, το brute force είναι προφανώς μεγάλο πρόβλημα. Απλά είναι πρόβλημα όταν έχεις ένα χώρο αναζήτησης ο οποίος είναι μικρός. Ωραία. Το οποίο δεν συμβαίνει, ας πούμε, όταν έχεις κρυπτογραφικά κλειδιά, αλλά σίγουρα συμβαίνει όταν έχεις passwords. Ωραία. Διότι τα passwords ναι μεν θεωρητικά θα πρέπει να βάζεις passwords, τα οποία είναι 10 χαρακτήρες με παπάκια διέσεις και δεν ξέρω εγώ, αλλά στην πράξη βέβαια οι χρήστες και δεν το κάνουν αυτό το πράγμα. Ωραία. Θα βάλουν την ημερομηνία γέννησης, θα βάλουν 1, 2, 3, 4, 5 κτλ. Okay. Οπότε, και από την άλλη βέβαια ένας αντίπαλος, ο οποίος το κάνει μαζικά μία επίθεση, ωραία, θα δοκιμάσει ένα tag σε πάρα πολλούς χρήστες και εντάξει, αν αυτούς που έχουν strong passwords δεν θα τους πιάσει, αλλά θα πιάσει όλους τους άλλους. Okay. Οπότε, ειδικά sites τα οποία είναι online και μπορούν να ελέγχουν πόσο συχνά γίνεται ένα login request, όλα βάζουν κάποιο είδους φραγμό. Μπορεί είτε στα 4 να σε κόβει ή μπορεί να βάζει κάποιο delay, το οποίο να μεγαλώνει κιόλας, δηλαδή την πρώτη φορά να είναι λίγο, αλλά με κάθε φορά να διπλασιάζεται και ούτω καθεξής. Ωραία. Αλλά για να δούμε έτσι ότι αυτό το πράγμα μπορεί κάλλιστα να χτυπήσει αν δεν το προσέξεις. Ωραία, στο iCloud πριν από κάμποσα χρόνια, ενώ η Apple γενικότερα έβαζε χρονικό περιορισμό σε όλες τις σελίδες που έπρεπε να κάνεις login, ωραία, κάπου τώρα σε μία σελίδα, άμα πάτε εδώ πέρα σε αυτό το URL, έχει την ιστορία, ωραία, για κάποιο λόγο που κανείς δεν ξέρει και δεν μάθει ποτέ, ωραία, μία υπηρεσία, το iCloud της Apple, είχε περιεχομένο αυτόν τον έλεγχο. Ωραία, τώρα γιατί τραχαγύρευε. Κάνανε debug οι προγραμματιστές και ξεχάσανε κάποιος είχε κάνει comment out τον έλεγχο και ξεχάσανε να κάνει uncomment, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Με αποτέλεσμα έμπαινες μέσα, ξεκίναγες να κάνεις. Όταν μπορείς να δοκιμάσεις μέχρι 1 εκατομμύριο κωδικούς την ημέρα, κάτι τέτοιο. Okay. Οπότε αν έπαιρνες εσύ τη λίστα με τους 1 εκατομμύριο πιο συχνά εμφανιζόμενα passwords, ωραία, το δοκιμάζεις για ένα χρήστη, είχες μια καλή πιθανότητα να τον βρεις. Okay. Το οποίο έχει ενδιαφέρον δηλαδή και ότι μπορεί να συμβεί κάλλιστα σε μεγάλες εταιρείες και γιατί σου δείχνει κιόλας ότι σε αυτές τις μεγάλες εταιρείες έχεις διαφορετικά departments τα οποία κάνουν διαφορετικές δουλειές και υπάρχει conflict μεταξύ τους συχνά και ούτε ξέρει ο ένας τι κάνει ο άλλος. Okay. Μπορεί κάλλιστα η εταιρεία του iCloud, η ομάδα του iCloud κάτι να είχε αλλάξει που οι άλλοι μην το είχαν πάρει χαμπάρι και να έγινε αυτό το φαινόμενο. Ωραία. Ή άλλο κλασικό παράδειγμα στη λίστα με τις χαζά attacks που προέρχονται από ασυναρτησία, έλλειψη ας πούμε συνεργασίας ανάμεσα σε διάφορα departments μιας εταιρείας. Ωραία, στη Citi, μεγάλη αμερικάνικη τράπεζα, πολύ high profile site, και sensitive φυσικά αφού έχει μέσα δεδομένα, financial δεδομένα. Λοιπόν, υπήρχε το σύστημα προφανώς το authentication, θα δούμε και εμείς για authentication πώς γίνεται όταν έχεις μια web εφαρμογή. Το έφτιαχνε κάποιο department, το οποίο έλεγχε ότι όταν εσύ μπαίνεις μέσα στο site, ωραία, και βλέπεις εδώ μια σελίδα, είσαι λογαρισμένος. Υπάρχει ένα σύστημα το οποίο έλεγχε ότι δεν θα φτάσει ποτέ σε αυτή εδώ τη σελίδα, ωραία, χωρίς να έχει κάνει πριν login.
Ωραία. Οι προγραμματιστές τώρα που φτιάχνουν αυτή εδώ τη σελίδα, η οποία είναι η σελίδα που σου δείχνει πληροφορίες για το προφίλ κάποιου, είχαν την φαϊνή ιδέα να βάλουν στη σελίδα, ξέρω εγώ, στο URL κάποια παράμετρο του στυλ ID ίσον τάδε, ωραία, ώστε παίρνοντας εδώ το ID του χρήστη να εμφανίζει μέσα τις πληροφορίες αυτού του χρήστη. Okay. Με την πρόθεση βέβαια ότι η σελίδα αυτή είναι για το προφίλ του ίδιου του χρήστη, οπότε θα είναι εδώ το ID, έτσι θα άρχισε εδώ μετά το login σελίδα, βάζοντας το ID του ίδιου του χρήστη. Ωραία. Και αυτό που κανείς δεν έλεγξε, δηλαδή είχε ένα σύστημα authentication. Είχε ένα σύστημα εδώ του να βάζει ένα ID, ωραία, και δεν υπήρχε ένας έλεγχος ότι το ID αυτό ήταν πραγματικά το ID του authenticated χρήστη. Okay. Όπως λέει το e-class με τις ομάδες. Ναι, και στο e-class έχει κάτι τέτοια. Ωραία. Λοιπόν, οπότε βλέπεις δηλαδή εδώ ότι θέλει συνεργασία. Ωραία, και θέλει να το δεις το πράγμα πιο συνολικά και να μην λες ότι κάποιοι φτιάξαν authentication, εγώ φτιάχνω κάτι άλλο, άρα εμπιστεύομαι ότι ο χρήστης είναι OK. Ωραία. Λοιπόν, προχωρώντας σε κάτι έτσι λίγο πιο... Συγγνώμη, να ρωτήσω κάτι για το προηγούμενο, γιατί μπερδεύτηκα. Έδειχνε το ID στο URL. Και με αυτό το ID δηλαδή τι, μπορούσε κάποιος να το αλλάξει και να πάει σε όποιον χρήστη θέλει. Ναι, ακριβώς. Εσύ σου βγάζε τη σελίδα και έφυγε ID με το δικό σου ID. Έβαζε ένα άλλο. Ωραία. Και ο έλεγχος που γινόταν ήταν ότι εσύ είσαι authenticated. Ωραία, ότι έχεις πραγματικά account και έχεις μπει μέσα. Άρα χρειαζόταν να είσαι χρήστης της τράπεζας. Ωραία, αλλά δεν υπήρχε κανένας έλεγχος ότι το ID που υπάρχει εδώ, ωραία, ταυτίζεται με το ID του χρήστη ο οποίος είναι authenticated μέσα στο site. Οκ, κατάλαβα. Ευχαριστώ. Ναι. Δηλαδή, stupid attack, αλλά βλέπεις ότι ακόμα και τόσο χαζά πράγματα εμφανίζονται στους μεγαλύτερους οργανισμούς. Ωραία. JSON. Πόσοι από εσάς έχετε δει το JSON format? Δεν μπορεί κάποιος να το έχετε δει. Όλοι φαντάζομαι. Ωραία. Το JSON format έτσι είναι ένα format το οποίο μοιάζει κάπως... για να δω τώρα που μπορώ να γράψω εδώ. Έτσι βλέπετε μόνο αυτό. Τέλος πάντων, έχετε δει JSON. Έτσι, μοιάζει κάπως... Να, θα γράψω εδώ πέρα. Κάπως έτσι. Ωραία, άμα θέλεις... Είναι ουσιαστικά ένα format το οποίο αν θες να κάνεις serialize data, το οποίο έχουν μια δομή και να τα κάνεις serialize σε μια text αναπαράσταση, ωραία, χρησιμοποιείς JSON. Έχεις ένα string δηλαδή, το οποίο μέσα περιέχει, ξέρω εγώ, ένα objectάκι, το οποίο έχει, ξέρω εγώ, ένα κλειδί A και μπλα μπλα. Ωραία, μπορεί εδώ μετά να έχει ένα άλλο κλειδί B, το οποίο μέσα να έχει ένα πίνακα και ούτω καθεξής. Οκ. Να, εδώ μπορούμε να γράφουμε JSON. Ορίστε εδώ. Ωραία, τέλεια. Να το, κάπως έτσι μοιάζει ένα JSON. Ένα string. Εδώ μπορεί να έχει, ξέρω, ένα ακέραιο, εδώ μπορεί να έχει ένα array και ούτω καθεξής. Ωραία. Λοιπόν, αυτό το format, όταν πρώτο φτιάχτηκε βέβαια διότι ήθελες έναν απλό και ωραίο τρόπο για να ανταλλάζεις δεδομένα. Πριν από το JSON είχες πράγματα όπως XML, ξέρω εγώ, το οποίο ήταν πραγματικά παράδεκτα και κάποια στιγμή είπε κάποιος, εντάξει, δεν αντέχω άλλο, θα φτιάξω ένα τέτοιο format. Ωραία. Και η λογική τώρα ήταν ότι ουσιαστικά αυτός είναι ο τρόπος στον οποίο αναπαριστούμε τέτοιες δομές στη JavaScript. Ωραία, το JSON δεν είναι τίποτα άλλο από τον τρόπο της JavaScript να φτιάχνει δεδομένα. Δηλαδή, εδώ μπορώ στη JavaScript να γράψω μια μεταβλητή ίσον αυτό, δεν ξέρω γιατί είμαι σε replace mode. Ωραία. Μια μεταβλητή ίσον αυτό και να το πάρει. Άμα δεν κάνω, δεν ξέρω τι έχω κάνει λάθος. Να το. Ωραία. Και η μεταβλητή υπάρχει αυτό το πράγμα μέσα. Οκ. Όταν λοιπόν ο πρώτος που σκέφτηκε πώς θα τσουφ από πίσω. Εδώ δεν υπάρχει τσουφ, δεν ξέρω από πού ακούγεται. Από πριν ακούγονταν, όταν ακούγονταν εκείνος που έχει το μικρόφωνο το ανοιχτό. Από εκεί, από τότε. Α, μήπως είναι από εκείνο, ναι. Ο οποίος είναι και muted κιόλας. Να δοκιμάσετε να κάνετε mute all. Έκανα πριν. Έκανα. Δηλαδή την ώρα που μίλαγε, έψαχνα να βρω ποιος είναι unmuted, δεν υπήρχε κανένας. Και κάνω mute all. Και τώρα σταμάτησε. Τώρα σταμάτησε. Ναι. Οπότε όλα καλά. Ωραία.
Να κάνω mute all κάθε 10 δευτερόλεπτα, θα κάνω mute all. Ωραία. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, ο πρώτος λοιπόν που σκέφτηκε ότι εγώ θα χρησιμοποιήσω JSON για να ανταλλάσσω δεδομένα, ωραία, έπρεπε να φτιάξει και έναν τρόπο να τα κάνει αυτά τα δεδομένα, να τα κάνει decode, έτσι. Δηλαδή, όταν στέλνεις εσύ ένα string, okay, που έχει μέσα αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι, το γράψω έτσι, όταν έχεις ένα string, το οποίο έχει αυτό το πράγμα μέσα, okay, σαν string, αυτό θα πρέπει με κάποιο τρόπο να το κάνω decode. Okay. Λοιπόν, για να το κάνεις αυτό decode, εντάξει, θα μπορείς να γράψεις ένα πρόγραμμα το οποίο να διαβάζει το string, χαρακτήρα και να λέει αν ο χαρακτήρας είναι τάδε, κάνε το άλλο κτλ. Αλλά έχει δουλειά να το κάνεις αυτό. Okay. Ενώ είναι πάρα πολύ απλό, είπε αυτός, ότι εφόσον αυτό εδώ ουσιαστικά είναι κώδικας JavaScript, το περιεχόμενο του string, okay, μπορώ εγώ να χρησιμοποιήσω την ωραία συνάρτηση eval, ανάπτυξη λογισμικού λέει, τραύματα, έχει ο άλλος. Ωραία. Μπορώ να χρησιμοποιήσω τη συνάρτηση eval, δεν ξέρω αν έχετε τη συνάρτηση eval, που δεν χρησιμοποιεί συχνά στη JavaScript, αλλά υπάρχει. Ωραία. Οι interpreted γλώσσες έχουν τη δυνατότητα να έχει συναρτήσεις σαν την eval, η οποία της δίνει ένα πρόγραμμα και το εκτελεί. Ένα οποιοδήποτε πρόγραμμα JavaScript εδώ πέρα μέσα. Οπότε σου λέει αυτός, λοιπόν εδώ πέρα μέσα στην eval. Ωραία, εγώ βάλω το string μου. Τι θα κάνει? Θα το εκτελέσει. Κάτι δεν πήγε καλά εδώ πέρα. Ναι, προφανώς δεν πρέπει να το βάλεις έτσι στο string. Πρέπει να βάλεις μέσα, ξέρω εγώ, και κάτι άλλο. Κάτι τέτοιο. Κάτω. Έφτιαξα δηλαδή ένα string, το οποίο μοιάζει με ένα πρόγραμμα JavaScript και η eval μου το έκανε decode. Το πιάνουμε? Και γιατί το έκανα αυτό? Γιατί η eval υπήρχε, ήταν έτοιμη. Δεν χρειάζεται να τη γράψει, υπάρχει σε όλους τους browsers. Υπάρχει μια eval. Προφανώς αυτός δεν κάτσε να ασχοληθεί τώρα. Αυτό είναι καλό, είναι κακό, έχει security issues, δεν έχει security issues. Είχε και ένα manager ο οποίος του λέει μέχρι αύριο στις 8 ώρα το πρωί πρέπει αυτό να είναι έτοιμο. Ωραία. Και το έκανε έτσι. Και δεν ήταν δηλαδή, αυτό δεν ήταν κάτι κάποτε, ήταν ο στάνταρ τρόπος που όλα τα sites, ας πούμε, στην αρχή όταν πρωτοβγήκε το JSON, κάνανε decode JSON. Είναι και πολύ γρήγορο, έτσι το κάνει ο browser. Αν φτιάξει μια δικιά σου συνάρτηση, θα είναι πολύ πιο αργή. Έτσι, αυτό το κάνει κατευθείαν ο browser. Και εύκολο και γρήγορο. Τι θα πάει λάθος εδώ? Ποιος θα μας πει? Να πω εγώ. Ναι. Πιθανότατα ένα JSON αργείο μπορεί να περιέχει κάποια έτσι ευάλωτα δεδομένα. Και με την eval να εμφανιστούν, να εκτυπωθούν. Πρόσεχε, αυτό τώρα εδώ, το ότι εμφανίζονται, εκτυπώνεται επειδή εγώ το εκτυπώνω στην κονσόλα εδώ του browser, έτσι. Αυτό συνέβαινε μέσα στον κώδικα μιας σελίδας. Δηλαδή η σελίδα τράβαγε, δηλαδή το JSON που χρησιμοποιείται. Κάνω εγώ ένα request σε ένα server και του λέω φέρε μου τα δεδομένα του χρήστη για να τα δείξω. Ο server μου επιστρέφει ένα JSON object, γιατί ο server μου επιστρέφει κάτι text, έτσι, δεν έχει δομή. Μου επιστρέφει λοιπόν ένα text με το JSON, εγώ το κάνω decode και το παίρνω δομημένα, έχω πίνακες μέσα, objects κτλ. Και τα δείχνω. Δικό μου είναι θέμα αν θα το δείξω ή όχι. Ωραία. Οπότε δεν έχει το πρόβλημα. Ωραία. Το πρόβλημα μας λέει εδώ στο chat είναι ότι αυτό εδώ δουλεύει μια χαρά αν είμαι σίγουρος ότι αυτό εδώ το JSON περιέχει τέτοια πραγματάκια μέσα. Περιέχει μόνο, δηλαδή το string που πέρα από το server, ωραία, που το έχω βάλει εδώ, ας το ονομάσω έτσι, θα το ονομάσω from server. Να το. Λοιπόν, η μεταβλητή εδώ from server είναι αυτό που πήρα από το server. Αν λοιπόν αυτό μοιάζει έτσι, είναι ένα string το οποίο μοιάζει κάπως έτσι, όλα καλά. Ωραία. Αν όμως αυτό περιέχει ένα string το οποίο αυτό μπορεί να είναι arbitrary JavaScript κώδικας. Κάποιος κακόβουλος μπορεί να κανονίσει με. Τώρα το πώς θα συμβεί αυτό, χίλιοι τρόποι. Ωραία, αλλά αυτό είναι άσχετο. Πρέπει να κανονίσει ο server να μου στείλει εμένα ένα object το οποίο να μην μοιάζει έτσι, αλλά να μοιάζει κάπως έτσι. Να μοιάζει, ας πούμε. Να λέει να. Alert 1. Να είναι αυτό το string. Να μην είναι JSON, αυτό δεν είναι JSON, αυτό είναι JavaScript κώδικας. Άμα πάω εγώ τώρα να κάνω eval,
Από εκεί που πριν μου βγάζε. Ωραία. Τώρα τσακ, εκτελεί το JavaScript κώδικας. Ωραία. Και βέβαια εδώ ένα alert έτσι απλά για το demonstration, αλλά ο πραγματικός κακόβουλος κώδικας μπορεί να κάνει οτιδήποτε μπορεί να κάνει JavaScript σελίδα. Δηλαδή μπορεί να αλλάξει τελείως όλο το περιεχόμενο. Okay, να κάνει ένα DOM traversal εδώ, να αρχίσει να αλλάζει τα. Ωραία, να διαγράψει το περιεχόμενο εδώ και να βάλει ένα δικό το περιεχόμενο. Και από εκεί που εδώ δείχνει μια διαφάνεια, να δείξει μια σελίδα login. Ή να δείξει οτιδήποτε, ό,τι θέλει ο κακόβουλος χρήστης. Okay. Και αυτό να εκτελείται βέβαια μέσα στο. Με τα security, ας πούμε, permissions του site. Okay. Οπότε, αν αυτό το πράγμα γίνει μέσα στην τράπεζα, εδώ θα δείχνει κανονικά Alpha Bank, δεν θα δείχνει Alpha Bank. Ωραία. Τι εννοείς, Γιώργο, σημαίνει τοπικά? Η JavaScript τρέχει εδώ μέσα. Okay. Άρα, ναι, ό,τι συμβεί θα συμβεί μέσα στο browser. Αλλά αυτό είναι ήδη αρκετά κακό, έτσι. Και δεν ξέρω τι εννοείς τοπικά. Δεν μπορώ να κάνω κάτι να τρέξει στο server, έτσι. Γιατί δεν είναι ο server που εκτελεί JavaScript. Εκτός βέβαια αν αυτός τρέχει Node.js στο server του και βάζει και εκεί eval. Ωραία, άμα είναι τόσο γιούχου, θα τρέξει ο server. Δεν έχει να κάνει με το δίκτυο. Okay, είμαστε σε web τώρα. Είναι ένα site. Ωραία, το οποίο τρέχει με JavaScript. Εγώ δεν κατάλαβα που είναι, από πού γίνεται η επίθεση. Ο σερβερ είναι κακόβουλος, οπότε αυτό που σου στέλνει ο σερβερ είναι το... Ναι, θα μπορούσε. Είτε ο σερβερ να είναι κακόβουλος, είτε αυτά τα δεδομένα να έχει γίνει ένα άλλο attack, το οποίο από εκεί που ο σερβερ έχει αποθηκευμένο ένα JSON κάπου και απλά στο στείλε χωρίς να το δει, εγώ να έχω επιτεθεί κάπου αλλού και να έχω αποθηκεύσει κάτι άλλο. Ή αυτό μπορεί να έρχεται από user input. Okay, δεν ξέρεις από πού μπορεί να έρχεται. Okay. Εντάξει, δεν είναι το θέμα τώρα εδώ της επίθεσης το πώς άλλαξε αυτό. Εντάξει, προφανώς, αν εγώ δεν μπορώ να κάνω το server να μου στείλει οτιδήποτε άλλο έξω από JSON, είναι μια χαρά. Ωραία. Αλλά γιατί να το κάνω αυτό το πράγμα? Δηλαδή, γιατί να βάλω ένα τόσο μεγάλο ρίσκο? Okay. Όντως, αν ο server σου επιστρέφει μόνο τέτοιου είδους πράγματα, τότε η eval είναι μια χαρά, δεν είναι κανένα πρόβλημα. Ωραία. Πώς το λύνουμε? Δεν χρησιμοποιούμε την eval. Ωραία, δεν χρησιμοποιούμε την eval. Okay. Μπορεί κάποιος να πει, διότι άλλες στάνταρ απαντήσεις είναι ελέγχω ότι αυτό που μου στείλει ο server μοιάζει με JSON και το κάνω sanitize και αν έχει περίεργους χαρακτήρες βγάζω κτλ. Ωραία. Sanitize and pray, λέει ο άλλος. Αλλά αυτό είναι όλα μεσοβέζικες λύσεις. Είναι πολύ δύσκολο να κάτσω να σιγουρευτώ ότι αυτό είναι πραγματικά JSON. Για να το κάνω, πιθανότητα έχω γράψει ένα δικό μου parser για JSON, οπότε δεν χρησιμοποιώ eval και φτιάχνω ένα parser. Οι σύγχρονοι browsers, by the way, όλοι οι browsers έχουν ένα JSON parse στις μέρες μας, που γράφω εδώ from server και μου λέει unexpected character, άμα δεν είναι πραγματικά JSON. Ενώ αν είναι JSON θα μου δώσει το περιεχόμενο. Θα δούμε τέτοια θέματα και όταν μιλήσουμε για security. Και αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι το τι δεν πάει καλά και γιατί δεν πάει καλά. Ωραία, γιατί ο προγραμματιστής που το έφτιαξε την ώρα το mentality του ήταν τελείως εκτός από το concept του πιθανού ως malicious behavior. Ωραία. Τώρα κάτι πολύ πιο tricky και πολύ, πολύ πιο ενδιαφέρον. Ωραία. Λοιπόν, πριν την διαφάνεια. Ωραία. Θέλω να μου πει τώρα κάποιος ποιος είναι όταν αναπαραστούμε string σε έναν υπολογιστή. Ποιοι είναι οι δύο standard τρόποι να το κάνεις αυτό? Ερώτηση πρώτου έτους. Ερώτηση παγίδα, λέει. Λοιπόν, κάποιος να μας πει.
Μπορείτε να κάνετε. Ποιος είναι ο τρόπος σε ένα C πρόγραμμα, ας πούμε, να αναπαραστήσουμε strings? Δύο είναι οι τρόποι. Δύο τρόποι, Φάνηκαν και όλα στη διαφάνεια. Ο πρώτος είναι αυτός που κάνει Java, που στην αρχή κρατάει το μήκος του string. Ωραία, τέλος είναι τέλεια. αυτός που κάνει C, που στο τέλος κοτσάρει ένα null byte. Άρα τέλεια, έτσι. Δηλαδή αυτό είναι η στάνταρ τρόποι να αναπαραστείς ένα string. Okay, ή θα πεις ότι, γιατί κάπως πρέπει να έχεις τα δεδομένα και κάπως πρέπει να ξέρεις και που τελειώνει το string. Ωραία. Άρα, ή θα πεις ότι ξεκινάω με το μέγεθος. Ωραία, δεν χρειάζομαι να έχω delimiter, γιατί μου λέει εδώ ότι εδώ έχω 5 χαρακτήρες, 1, 2, 3, 4, 5 και τέλειωσα. Δεν χρειάζεται να έχω κάτι άλλο. Ξέρω που να σταματήσω από το 5. Ωραία. Η άλλη λογική είναι ότι δεν έχω κανένα μέγεθος, ξεκινάω να βάζω χαρακτήρες και τερματίζω με ένα 0. Okay. Στη C χρησιμοποιείται αυτός. Η Java έχει αυτό internally. Επίσης, ο πρώτος όρος χρησιμοποιείται πάρα πολύ συχνά στα δίκτυα, ωραία, σε πρωτόκολλα δικτύου, διότι όταν δέχεις ένα string από το δίκτυο, είναι χρήσιμο να ξέρεις τι buffer χρειάζεται για να το κάνεις allocate. Ωραία. Δηλαδή, εδώ πέρα, με το που είδα το 5, ξέρω ότι θα κάνω allocate ένα buffer 5 θέσεων και θα χωρίσει όλο το string. Ενώ εδώ, όταν μου έρχεται αυτό από ένα δίκτυο, διαβάζω και δεν ξέρω. Μπορώ να κάνω allocate ένα buffer και να μην με φτάσει, ας πούμε, και να πρέπει να ξανακάνω να κάνω realloc και δεν ξέρω τι. Οκ. Μέχρι εδώ μια χαρά. Ωραία. Τώρα θέλω να μου πει κάποιος, άμα έχω το πρώτο format, ωραία, αλλά έχω ένα πρόγραμμα που χρησιμοποιεί το δεύτερο. Οκ. Πώς το μετατρέπω? Άλλη ερώτηση πρώτου έτους. Παγίδα. Δεν είναι τόσο παγίδα, απλή η ερώτηση. Κομπλάρατε. Από Java στο C-like. Ναι, όταν έχω αυτό, έτσι, ναι, έχω αυτό το string και θέλω να το κάνω... Θα κάνω allocate καινούριο array με το ίδιο μέγεθος. Ναι. Θα πάω από τη δεύτερη θέση, θα κοπιάρω τα πάντα στο καινούριο array και θα πετάξω στο τέλος ένα null byte. Ωραία, οκ. Okay. Το ίδιο μέγεθος δεν ξέρω τι ακριβώς εννοείς. Θα βάλω το μέγεθος του τέτοιου, θα βάλω και ένα χαρακτήρα, έτσι. Θα κάνω allocate τον ίδιο χώρο, τέλος πάντων, αυτό. Ναι, technically όχι, γιατί αυτό εδώ δεν είναι χαρακτήρας 5, αυτό εδώ είναι το... Είναι σαν integer. Ναι, μπράβο, έτσι. Οπότε αυτό έχει λίγο πιο πολύ χώρο, αλλά δεν έχει σημασία. Τώρα αυτό είναι μικρή διαφορά. Ωραία. Για να κάνω το ανάποδο... Το αντίστοιχο ανάποδο. Για να κάνω το ανάποδο θα μπορούσαμε... Okay. Θα μετρήσω εδώ, μας λέει στο chat, θα μετρήσω πόσοι χαρακτήρες είναι μέχρι το 0, θα το γράψω εδώ μπροστά και μετά θα κοπιάρω όλα τα string. Okay. Ωραία. Λοιπόν, από προγραμματισμό είστε τέλειοι, παίρνετε όλοι 10. Ωραία. Το συμπέρασμα που βγαίνει είναι ότι άμα σας δινόταν αυτό το task, το να μετατρέψετε από το ένα στο άλλο, ωραία, θα το κάνατε και οι δύο τέλεια. Θα το κάνετε και τις δύο δουλειές, θα τις κάνατε έτσι πολύ απλά, δεν το πολύ σκεφτόσασταν, θα βγάλετε το αλγόριθμο και μια χαρά. Okay. Ωραία. Πάμε τώρα στο ενδιαφέρον zoom. Λοιπόν, όπως λοιπόν λέγαμε τώρα για τα certificates, ωραία, θυμάστε που λέγαμε ότι όταν μπαίνεις σε ένα site, έχεις ένα certificate κτλ. Ωραία. Αυτό το certificate έχει ένα format μέσα του. Ωραία. Το certificate, όπως λέγαμε, περιέχει 1000 πληροφορίες. Αν πάμε εδώ, more information, να το view certificate. Ωραία. Να το, λέει μέσα common name. Αυτό εδώ είναι το περιεχόμενο του certificate. Προφανώς μου το δείχνει τι ωραία εδώ το Firefox για να το δω, αλλά το certificate μέσα είναι σε ένα compact format. Okay, που κάπου μέσα υπάρχει αυτό το string. Okay, μέχρι εδώ. Ωραία. Λοιπόν, τώρα το πρωτόκολλο του TLS, το πρωτόκολλο των certificates εδώ, ωραία, όταν αυτός που το φτιάξε, δεν ξέρω, του άρεσε ήταν δικτυάς, ωραία, και είπε, του άρεσε ο πρώτος τρόπος. Ωραία, και είπε, θα το κάνουμε έτσι. Άρα, αυτό το string, εκεί που υπάρχει μέσα στο certificate, έχει το μέγεθός του και τους χαρακτήρες μετά. Ωραία. Ο Firefox, από την άλλη, είναι γραμμένο σε C. Ωραία, και σε C δεν χρησιμοποιούμε τέτοια strings, χρησιμοποιούμε τέτοια strings. Ωραία. Άρα, λοιπόν, προφανώς ο Firefox, όταν διαβάζει αυτό το certificate, όταν βρίσκει το string που είναι σε αυτό το format,
Ωραία, δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσει κατευθείαν έτσι γιατί είναι γραμμένο σε C. Το μετατρέπει σε αυτό το format καλώντας τη συνάρτηση που μόλις μου φτιάξατε όλοι σας μέσα σε 3 δευτερόλεπτα. Ωραία, το κάνει C format, το έχει στη μνήμη του. Ωραία, και μετά τι πρέπει να κάνει, πρέπει να ελέγξει ότι αυτό εδώ κάνει match με αυτό εδώ. Ωραία. Πώς το κάνει αυτό, πάρα πολύ απλά, παίρνει το URL από εδώ πέρα, κάνει extract το domain και ελέγχει ότι είναι ίδιο με αυτό εδώ. Είναι κάποιος που να βλέπει το attack. Να βλέπει τι μπορεί να πάει στραβά. Ναι, εξαιρετικά ωραίο και κομψό attack εδώ. Έχει τρομερό ενδιαφέρον. Ουσιαστικά, αν καταφέρω με κάποιο τρόπο να επηρεάσω το μέγεθος του string στην πρώτη μορφή που έχει το size στην αρχή, του δώσω μεγαλύτερο size από ό,τι είναι στην πραγματικότητα και μετά πετάξω ό,τι θέλω εγώ δικό μου μετά από αυτό. Ναι, πρόσεχε όμως, αυτό το certificate στο δίνει, έτσι, στο δίνει ο provider. Ναι. Δεν θα σου δώσει μούφα μέσα. Εγώ μπορώ να το κάνω μούφα θεωρητικά. Ναι, αλλά αν το κάνεις μούφα, η υπογραφή που θα έχει βάλει αυτός πάνω δεν θα ταιριάζει. Σωστά. Okay. Γιατί αλλιώς θα βάζα και google.com εδώ. Θα του έλεγα, δώσε μου ένα certificate για το Hadge.org, θα μου το έδινε, θέλω ευχαριστώ πολύ. Θα πήγαινα εκεί πέρα με blanco και θα βάζα πάνω Google. Okay. Ούτε να πειράξω το μέγεθος. Δεν μπορώ να το πειράξω αυτό. Διότι αυτό είναι ένα σωστό certificate. Έτσι, μου το έχουν δώσει, διότι άμα δεν είναι σωστό, δεν θα μου το κάνει sign ο άλλος. Okay, δηλαδή, προφανώς αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα στον τρόπο που κάνει αυτό sign τα certificate και εγώ τον κοροϊδέψω και μου κάνει sign κάτι άσχετο, εντάξει. Ωραία, αλλά δεν είναι εκεί το πρόβλημα. Αν αλλάξω σειρά το γραμμάτων, δεν είναι, οι ψηφιακές υπογραφές είναι αρκετά έξυπνες ώστε να μην τρικάρονται από αυτό. Ωραία. Θα δούμε στο μάθημα ψηφιακές υπογραφές. Και δεν μπορεί να το πειράξει. Αυτό το string δεν μπορεί να το πειράξει. Ωραία. Το πρόβλημα έρχεται στις συναρτήσεις που μου φτιάξατε όλοι και ήσασταν πάρα πολύ έτοιμοι και σίγουροι για τον εαυτό σας, που δεν σας αδικώ κι εγώ. Έτσι, αν μου λέει κάποιος να κάνω convert αυτό string σε αυτό, θα του λέγα σιγά θα του γράφα εκεί μια συνάρτηση τριών γραμμών και θα γέλαγα. Ωραία. Τι πρόβλημα έχουν αυτές οι συναρτήσεις που μου φτιάξατε? Να το πω διαφορετικά. Μία συνάρτηση η οποία μετατρέπει τέτοια strings, ωραία, network strings, σε C-strings. Okay. Που το κάνει, όπως είπαμε, παίρνει τον πρώτο χαρακτήρα, κάνει allocate τόσα συν 1 bytes και αντιγράφει τους επόμενους χαρακτήρες στην αρχή και τερματίζει με null. Ωραία. Πετυχαίνει πάντα. Λοιπόν, χαμός. Τι μας λέει εδώ πέρα? Μας λέει αν τεράστιο το μέγεθος. Αν τεράστιο το μέγεθος, εντάξει. Μπορεί να μην έχεις αρκετή μνήμη, αλλά αν υποθέσουμε ότι αυτό χώραγε στη μνήμη σου, θα χώραγε αυτό. Οκ. Okay. Λοιπόν, μας λέει εδώ ο Χάρης και κάποιος άλλος, ότι τι θα συμβεί αν έχει null εδώ. Ωραία, τι θα συμβεί αν έχει null εδώ? Ποιος θα μας πει? Ουσιαστικά στο δεύτερο string, το πρώτο null που θα βρεις, και αν ας πούμε είχε ένα null στο πρώτο L, όταν θα πήγε να κάνει μετατροπή, το πρώτο null που θα βρεις και θα ήταν στη θέση του πρώτου L, οπότε θα ήταν σαν το string να τελείωνε εκεί και το υπόλοιπο να ήταν... Έτσι, γιατί ο αλγόριθμος που μου περιγράψατε λέει κάνε malloc 5 συν 1, αντέγραψε όλα αυτά. Έτσι, εδώ δεν κοιτάμε για null, δεν ασχολούμαστε με null ή οτιδήποτε, γιατί αυτό εδώ το format δεν ασχολείται με τα nulls. Απλά αντιγράφει. Πάλι και ένα null στο τέλος. Αν λοιπόν αυτό εδώ ήταν null, θα υπήρχε εδώ ένα null. Και το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι στη C, αυτή εδώ είναι παράσταση, με αυτό εδώ να είναι null. Ωραία, δεν είναι το hello.
δεν είναι καν το χε null low. Είναι το σκέτο χε. Οκ. Ή αν θέλετε να το δείτε διαφορετικά, το σύνολο των strings που μπορούν να παρασταθούν με τον πρώτο τρόπο και το σύνολο των strings που μπορούν να παρασταθούν με τον δεύτερο τρόπο δεν είναι το ίδιο. Αυτά τα δύο formats δεν είναι equivalent. Μπορείτε να σκεφτόμαστε εμείς σαν το ίδιο πράγμα είναι με διαφορετική αναπαράσταση. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Διότι το κάτω format μπορεί να περιγράψει μόνο όσα strings δεν περιέχουν null. Δηλαδή ο κάθε χαρακτήρας εδώ δεν έχει 256 διαφορετικές τιμές που μπορεί να βάλει, έχει 255 διαφορετικές τιμές που μπορεί να βάλει. Το πιάνουμε. Άρα ένα πρόγραμμα το οποίο του δίνεις το string με null εδώ αντί για L, τι θα πρέπει να κάνει? Ναι. Δεν θα έπρεπε να το χωρίσει σε δύο strings. Όχι, γιατί να το χωρίσει σε δύο strings. Σε αυτό το format είναι ένα valid string. Ναι. Όταν το μετατρέπει εννοώ. Το μετατρέπει ένα string είναι. Γιατί να επιστρέψει δύο strings? Γιατί είναι το null, είναι edge case και γνωρίζουμε ότι έχει θέμα. Ναι, αλλά... Ναι, γνωρίζουμε ότι έχει θέμα, αλλά είναι περίεργο επειδή μου. Εντάξει, θα μπορούσε να επιστρέψει δύο strings. Τέλος πάντων, κάτι πρέπει να κάνει. Ωραία, να κάνει discard. Όλος λέει να κάνει discard, αλλά γιατί να κάνει discard? Δηλαδή, ένα πρόγραμμα μετατροπής, πρέπει να έχει το βασικό τέτοιο ότι αυτό που σου έχει μετατρέψει είναι semantically το ίδιο string με το αρχικό. Άμα κάνει discard τα μηδενικά, δεν έχει σου κάνει το ίδιο string. Άμα είναι έτσι, να επιστρέψει κάτι άσχετο, να επιστρέψει foo bar εδώ. Αν έχει null, επιστρέψει foo bar. Θα μπορούσε να το κάνει, αλλά... Αυτό μας λέει ο Μανώλης, με το throw a bunch of errors, το καλύτερο που θα έχει να κάνει θα είναι να κρασάρει, έτσι. Ή να επιστρέφει null, να επιστρέφει κάτι, να κάνει raise κάποιο exception. Να πει ότι, κοίτα να δεις, μου ζητάς να κάνεις encode κάτι το οποίο δεν γίνεται. Όπως δεν κάνετε δοκιμάσεις να κάνετε, ας πούμε, encode strings από διαφορετικά character sets, άμα του πεις από το Greek character set να στο κάνει UTF-8, γίνεται. Αν από το UTF-8 του πεις να κάνει Greek, μπορεί να πετάξει exception, να σου πει δεν χωράει. Έχω χαρακτήρες που είναι κινέζικοι, δεν μπορώ να το βάλω μέσα στο Greek character set. Έτσι λειτουργούν συνέχεια συνήθως αυτά. Τι λέει τα null, δηλαδή. Το backslash 0 είναι το 0, έτσι. Το 0 άσκει κωδικός 0. Όχι ο χαρακτήρας, έτσι, όχι το αλφαριθμητικό 0. Λοιπόν, Και τώρα το ερώτημα είναι, τώρα που το συνειδητοποίησαμε αυτό, συνειδητοποίησαμε και το πρόβλημα και το γεγονός ότι είναι σχεδόν βέβαιο ότι αυτός που έγραψε τη ρουτίνα για να μετατρέπει το ένα τέτοιο στο άλλο δεν κάθισε να σκεφτεί αυτό το πράγμα. Ωραία. Εδώ μπορείτε να σκεφτεί κάποιος πώς θα το χρησιμοποιήσουμε. Πώς θα ολοκληρώσουμε το attack τώρα. Τώρα που ξέρουμε το vulnerability, θέλουμε να το κάνουμε τώρα exploit. Καλησπέρα, ακούγομαι. Ναι. Να προσπαθήσω. Τώρα δεν ξέρω αν είναι σωστό. Μια ιδέα. Ναι, εννοείται. Μπορούμε να έχουμε ένα μεγάλο string, ας πούμε π.χ. 200 χαρακτήρες, βάλουμε το null κάπου ενδιάμεσα και ίσως να κάνει κάπως exposed ή πιο μετά από ότι το null. Θέλω πιο συγκεκριμένα. Τι θα πει να κάνει expose τη μνήμη? Θέλω να πεις ένα story. Θα πάρω αυτό, θα πάω θα φτιάξω το τάδε site, θα μου φτιάξω το τάδε certificate και μπλα μπλα. Το που λες είναι πολύ abstract. Να προσπαθήσω. Ναι. Μιλάω πολύ, αλλά οκ. Λοιπόν, θα μπορούσαμε να φτιάξουμε μια ιστοσελίδα η οποία να έχει για domain name κάποιο όνομα, το οποίο να έχει κομμάτι του να είναι το null. Δεν ξέρω κατά πόσο γίνεται αυτό. Αλλά αν γίνει αυτό, μπορούμε μετά να εκδώσουμε ένα certificate. Για παράδειγμα, εγώ μπορώ να πάω να δω εσύ έχετε το Haji ως domain και είναι W13, WX13. Θα μπορούσα να δω αν υπάρχει κάποιο top level domain το οποίο είναι .haji. Ας υποδώσουμε ότι υπάρχει, οπότε πάω εγώ και παίρνω για domain name WS13 και top level domain Haji. Και μετά το υπόλοιπο είναι το null byte μετά. Δεν με νοιάζει τα έχει μετά, εγώ μπορώ μετά να βάλω αυτό. Οπότε... Ωραία, κάτσε, περίμενε λίγο. Κάτσε ίσως να μπερδεύτηκα.
να έχω να γράψω. Θέλω να μου πεις τι domain να κάνω τέτοιο, εδώ που μπορώ να γράψω. Τι domain να πάω να κάνω register. Ωραία. WS13 .hg ναι, .hg. Χωρίς null, χωρίς τίποτα. Και ένα null μετά. Ωραία, και ένα null μετά. Αυτή είναι η ιδέα γενικά. Τώρα, αν είναι σωστό ακριβώς αυτό το domain, δεν το ξέρω. Δηλαδή, δεν έχει και σημασία αν θα είναι αυτό. Δηλαδή, σημασία είναι αυτό το concept είναι έχει σημασία. Όχι ποιο θα είναι ακριβώς. Ναι, το πρόβλημα είναι ότι να λοιπόν, είναι αυτό δηλαδή το domain τώρα... να παίξει εκεί το null, έτσι ώστε το κομμένο που θα κάνει interpret το browser του άλλου να είναι να γίνει resolve και να... Αυτό. Οκ. Λοιπόν, θέλεις λοιπόν το κομμένο να είναι αυτό που θέλεις να πετύχεις. Οπότε, τώρα αν δεν πρέπει να το κάνεις αυτό, δεν θα πάω να σπάσεις το δικό μου site, θα βάλουμε Google εδώ να είναι πιο ενδιαφέρον. Ωραία, δεν θες να σπάσεις το δικό μου site. Ή εννοείς ότι εσύ είσαι ο ιδιοκτήτης του Χατζή και έχεις πρόσβαση στο Χατζή. Ωραία, εγώ δηλαδή είμαι ο αντίπαλος, έχω πρόσβαση στο Χατζή, είναι το δικό μου site, δεν έχω πρόσβαση στο Google. Εδώ τι θα βάλω, Χατζή ή Google. Ωραία, Google, έτσι, διότι σκέψου ότι αυτό θα είναι αυτό που θα παραμείνει. Η συνάρτηση εδώ θα αντιγράψει όλα αυτά τέτοια, εδώ δηλαδή, θα έχει μέσα και κάτι ακόμα, θα βρούμε τι είναι το κάτι ακόμα. Ωραία, αλλά η συνάρτηση της C θα το αντιγράψει όλο αυτό, και θα το κάνει, ξέρω εγώ, 150, αυτό εδώ στο certificate μέσα θα λέει 30 χαρακτήρες πόσο είναι και μέσα αυτό το string. Και η συνάρτηση θα πάει και θα το κάνει έτσι. Θα βάλει και ένα 0 μετά. Οπότε τώρα αυτό εδώ το string, η C δεν ασχολείται με αυτά τα στοιχεία, ασχολείται μόνο με το google.com. Το πιάνουμε? Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Αυτό το string θα ήταν το αντίστοιχο certificate, παράδειγμα μας. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι τώρα το site το οποίο θα φτιάξω εγώ και θα ζητήσω από ένα certificate provider να μου δώσει ένα certificate. Θα πρέπει να το φτιάξω λοιπόν αυτό το site έτσι, ώστε ο certificate provider να μου το δώσει. Γιατί αν εγώ κάνω σκέτο Google.com, θα μου πει ο provider δεν νομίζω να είσαι στη Google.com. Αν εγώ του πω Google.com και null στο τέλος, θα μου πει δεν νομίζω ούτε Google.com και null στο τέλος να είσαι. Αν όμως όπως μας λέει εδώ πέρα, ο Νίκος, Νικόλαος, δεν ξέρω εγώ τι είναι. Πάω εδώ και γράψω. Ωραία, τραλαλά, haji.org. Αν εγώ είμαι ιδιοκτήτης του haji.org, έχω δικαίωμα να φτιάξω οποιοδήποτε subdomain θέλω. Δικό μου είναι αυτό, δικό μου είναι και όλα αυτά. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ούτε θα μου το αρνηθεί κανένας. Αν εγώ θέλω να γράψω google.com haji.org, για μια χαρά μπορώ να το κάνω. Προφανώς αυτό εδώ θα φαίνεται στο browser, έτσι. Οπότε, εντάξει, μπορώ να δοκιμάσω να κάνω phishing και πολλά phishing attacks μου δουλεύουν έτσι. Ωραία, αλλά αυτό είναι μια χαρά. Δεν σου πει κανένας ότι επειδή η Google είναι trademark, δεν μπορείς εσύ να έχεις Google στο... Ωραία. Αυτό λοιπόν δεν είναι τόσο πρόβλημα, γιατί αυτό θα φαίνεται. Το πρόβλημα είναι όταν εδώ έρθω και το κάνω εγώ έτσι. Έτσι, τραλαλά, τάδε. Και πάω στον provider και του πω να το domain μου. Έτσι μ' αρέσει. Εμένα μ' αρέσει το subdomain να είναι google.com τέτοιο τραλαλά. Και εννοείται βέβαια ότι αυτός ο certificate provider δεν είναι ένας άνθρωπος που άμα το δείξω google.com με null characters θα πει κάτσε τώρα εδώ κάτι μυρίζει. Ωραία, είναι μια αυτοματοποιημένη διαδικασία. Έτσι κάνεις register σε ένα site κτλ. Αυτά πώς δουλεύουν συνήθως. Παίρνω αυτό το domain. Θα βρω εγώ ένα provider που ο κώδικας του να μην είναι γραμμένο σε C, γιατί αν είναι γραμμένο σε C θα έχει το ίδιο πρόβλημα. Θα βρω κάποιο provider που δεν τη γράψει σε Java τον κωδικά του ή κάπως αλλού που δεν είναι αυτό. Θα του δώσω αυτό το domain. Αυτοί συνήθως αυτό που κάνουν είναι πετάνε όλα αυτά, γιατί δεν τους ενδιαφέρει, τα πετάνε. Κρατάνε το root και κάνουν verification πάνω στο root. Το verification το κάνουν είτε κοιτώντας κάποιο DNS record, είτε στέλνοντας email στο webmaster haji.org, κάτι τέτοιο. Αλλά κατά το verification part δεν ασχολούνται με το subdomain.
Στο verification part asχολείται μόνο με το root, γιατί αυτό είναι που δείχνει το ownership. Okay. Μόλις ελέγξουν ότι εγώ είμαι όντως ο Χατζή, πάρουν το string εδώ, πετάνε ένα certificate και μου το δίνουν. Και το certificate μέσα λέει όλο αυτό το πράγμα. Okay. Και είναι ένα κανονικό certificate, με valid υπογραφή και τα πάντα. Δεν έχει μέσα... Ωραία, είναι τέλειο. Αυτό δεν είναι το σωστό size, δεν είναι 30, είναι όσο είναι. Ωραία. Το παίρνει το Firefox, το δίνει στο method που μου φτιάξατε όλοι. Ωραία, το method το παίρνει αυτό, το αντιγράφει έτσι, βάζει και ένα τέτοιο στο τέλος. Και μετά τι κάνει. Παίρνει αυτό το string, εδώ, και το κάνει, επειδή είναι γραμμένο σε C, str compare, μαζί με το κανονικό domain, που είναι το google.com. Γιατί εγώ τι έχω κάνει ένα site το οποίο προσποιείται ότι είναι το google.com και του έχω δώσει αυτό το certificate. Okay. Και έλεγχε ο κώδικας. Είναι όντως το domain που ισχυρίζεται ότι είναι ίδιο με το domain του certificate. Okay. Ναι, αυτός που δίνει certificate δεν τσεκάρει για null. Γιατί δεν το σκέφτηκε. Ωραία. Επιπλέον, στο RFC που γράφουν για τα domain names, δεν λέει πουθενά απαγορεύονται τα domain names με null χαρακτήρες. Okay. Ή τουλάχιστον δεν έλεγε τότε. Τώρα, εντάξει, μπορεί να το προσθέσει. Και αυτό είναι real story, δεν είναι... Okay. Άμα δεν λέει ότι απαγορεύονται τα nulls, όπως ένα αρχείο text, αν διαβάζεις ένα αρχείο text, δεν είναι υποχρεωτικό ότι δεν θα έχει null μέσα. Κοίταξε, δεν είναι καλή πρακτική, αλλά αν θες να είσαι σίγουρος, πρέπει να το... Έχουν γίνει δηλαδή τέτοιες επιθέσεις στο παρελθόν? Ναι, έχουν γίνει τέτοιες επιθέσεις. Εντάξει, προφανώς δεν μπορείς να κάνεις τώρα, έτσι, όταν αυτές βρίσκονται, μετά διορθώνονται. Δηλαδή, τώρα ο κώδικας του Firefox το τεστάρει αυτό. Και άμα δει null εδώ πέρα, σου λέει γεια σου. Ωραία. Καταλάβαμε πώς δουλεύει η υπόθεση και γιατί δουλεύει. Ωραία, δουλεύει διότι εγώ σήκωσα ένα site, σκεφτείτε αυτό το site, αντί να έχει αυτό το domain, να προσποιείται ότι είναι το google.com. Γιατί το σερβίρει ο router, ο ίδιος. Ωραία, ή γιατί πήραξε το DNS του πανεπιστημίου να σου λέει ότι το Google είναι hosted στη δικιά μου IP. Ωραία. Άρα, σερβίρω εγώ μια σελίδα η οποία προσποιείται ότι είναι το google.com και έχει αυτό το certificate. Και από τον Firefox περνάει, παρόλο που αυτό εδώ δεν λέει google.com. Αλλά λέει κάτι άλλο μυστήριο. Ένα λεπτό. Άρα, αν θεωρητικά κάποιος πατάγει στο browser google.com, θα με έβγαζε στο δικό μου site. Αυτό είναι άσχετο θέμα. Για να γίνει αυτό, θα έπρεπε να έχεις εσύ χακάρει και το δίκτυό του ή το DNS server ή κάτι τέτοιο. Okay. Αλλά αυτό είναι το εύκολο. Ωραία. Αυτό είναι το εύκολο. Σκέψου ότι αυτή τη στιγμή εσύ έχεις ένα router στο σπίτι σου. Ωραία. Όταν εσύ επικοινωνείς με την IP του Google, πώς μπορείς να είσαι σίγουρος ότι ο router σου δεν σου επιστρέφει μούφα δεδομένα επειδή είναι malicious και τον έχουν χακάρει οι Κινέζοι? Ωραία, δεν το ξέρεις. Certificate, που είπαμε. Το certificate, ακριβώς. Άρα λοιπόν σκέψου ότι ο router σου δίνει αυτό το certificate. Να το. Και σε κάνει να πιστέψεις ότι ο router είναι το Google.com. Εσύ νομίζεις ότι μιλάς με το server της Google, αλλά μιλάς με το router σου. Ο οποίος είναι malicious. Ευχαριστώ. Okay. Τι μπορεί να κερδίσει έτσι? Τα πάντα. Γιατί μπαίνεις εσύ εδώ, το κάνει για το Gmail. Γράφεις εσύ Gmail εδώ και αντί να σου δώσει το κανονικό Gmail, σου δίνει ένα μούφα Gmail. Hosted από το router. Βέβαια το Google.com θα φαίνεται στο URL. Τη βυσαρία να σκέψου. Τι συμβαίνει όταν εγώ γράφω εδώ πέρα google.com, τι συμβαίνει? Γίνεται ένα DNS request, ωραία, το οποίο κάνει resolve το google.com σε μια IP. Και μετά ανοίγω ένα TCP connection με αυτήν την IP. Ο router βλέπει ποιο είναι αυτό το TCP connection. Τα πάντα περνάνε το router. Αν λοιπόν η IP του Google είναι η 1234, ο router του Google, όταν ο router βλέπει ότι πάει να ανοίξει ένα connection στο 1234, λέει έτσι μου είσαι. Δεν θα μπορούσαμε. Γιατί ο τρόπος που μπορείς να το καταλάβεις είναι ακριβώς αυτό το λουκετάκι. Και αυτό το λουκετάκι, ωραία, είναι ο τρόπος του browser να τσεκάρει ότι εσύ μιλάς όντως με το Google. Αν εσύ
το έχεις παρακάμψει αυτό, δεν μπορεί να ξέρεις. Και άμα του βάλεις έναν ιό... Ναι, ακριβώς. Πολύ καλό ρεζούμε αυτό που λέει ο Νικόλας τώρα. Ο χακαρισμένος router είναι ότι εδώ φαίνεται google.com. Okay. Αλλά αν το κάνεις αυτό χωρίς το certificate, ωραία, θα σου βγάλει το Firefox, σου βγάλει το κλασικό μήνυμα ότι όπα μη προχωράς, αυτό θα πει. Όταν βλέπετε το μήνυμα του μη προχωράς, Νίκος, okay, που λέει μη προχωράς, κάτι κακό μπορεί να συμβεί και εσύ λες εντάξει δεν βαριέσαι, πάτα ok, αυτό που θέλει να σου πει είναι πρόσεξε, ο router σου μπορεί να είναι χακαρισμένος. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να είμαι σίγουρος, αλλά σου λέει δεν μπορώ να κάνω verify ότι μιλάμε στο site. Άρα σε μας θα εμφανίζεται το site μας, αλλά στο URL θα είναι google.com. Ναι, ακριβώς. Ωραία. Άρα... Το site μας βέβαια μπορώ να το κάνω εγώ, γιατί θα κάνω το επόμενο βήμα. Θα κάνω το site το δικό μου, έτσι, όταν λέει google.com δεν θα πάω να βάλω τις διαφάνειες μου μέσα, θα πάω να βάλω ένα ωραίο HTML το οποίο θα λέει δώσε username και password. Ναι. Έτσι, και εσύ τι θα κάνεις, θα δώσεις το username και το password σου, έτσι, αφού δεν έχεις ιδέα ότι δεν είσαι πραγματικά στο Google. Άρα θα κάνω το ίδιο και με το... δεν ξέρω, δεν έχει όνομα. Το ίδιο μπορείς να πετύχεις άμα του βάλεις σε κάποιον έναν ιό που να πειράζει το host file από το λειτουργικό. Ναι, το ίδιο πράγμα είναι. Το ίδιο πράγμα. Το etc host, ας πούμε, αν εγώ το αλλάξω, αυτό, ναι. Απλά αυτό για να το κάνω θέλω και πρόσβαση physical στο μηχάνημα. Έτσι. Αν έχεις πρόσβαση physical στο μηχάνημα, μετά μπορώ να αλλάξω και τον browser. Όχι, μπορώ να οποιοδήποτε αρχείο και που να είναι ιός που να πειράζει το host file. Αυτό λέω. Είναι πιο εύκολο από το να χακάρεις το router του, πιστεύω. Όχι αναγκαστικά. Γιατί και το router, μη σκέφτεσαι, το router μπορεί να είναι ο router του πανεπιστημίου. Μπορεί να είναι οποιοδήποτε ενδιάμεσος κόμβος στο δίκτυο. Okay. Ναι. Και εν πάση περιπτώσει, αν εγώ χακάρω το μηχάνημά σου, έχεις πολύ πιο σοβαρά προβλήματα από το etc hosts. Γιατί μπορώ να αλλάξω όλο τον browser σου. Να βάλω το δικό μου browser, ο οποίος να μην τσεκάρει καν certificate, να μην επικοινωνεί καν με το server. Όταν γράφεις εδώ κάτι, απλά να σου δείχνει μια σελίδα από μόνος του. Ναι, okay. Να ρωτήσω κάτι. Όλο αυτό, από ό,τι κατανοώ... Ναι, και πολύ σωστά αυτό που λέει ο Χρήστος. Πώς μπαίνουν με άκυρα Wi-Fi. Έτσι, πήγες σε μια καφετέρια. Πήγες στο Wi-Fi της καφετέριας, να σου εκεί. Πού ξέρεις καν ότι είναι το Wi-Fi της καφετέριας και δεν είναι αυτός κάθε δίπλα σου, ο οποίος έχει φτιάξει ένα δικό του τέτοιο. Έτσι, δεν... Ωραία, sorry, κάτι πήγες να πεις και σε διέκοψα. Ναι. Όπως καταλαβαίνω, όλο αυτό κάνουμε για να αποκτήσει η σελίδα μας ένα certificate. Και η ερώτηση μου είναι ότι για να αποκτήσει μια σελίδα certificate είναι κάτι δύσκολο. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείς. Το γιατί έχουμε certificates είναι για να μπορώ εγώ να είμαι σίγουρος ότι μιλάω πραγματικά με αυτόν που ισχυρίζεται ότι είναι. Ωραία. Το να αποκτήσω ένα certificate για το δικό μου domain δεν είναι δύσκολο. Έτσι, να έχω ένα certificate εδώ. Να το, αυτό σας το έδειχνα πριν. Να το, αυτό. Αυτό είναι ένα certificate. Δεν είναι καθόλου δύσκολο να το έχω. Άμα θέλετε, πηγαίνετε στο Let's Encrypt, θα πάρετε και ένα δικό σας. Ωραία. Όμως θα είναι ένα certificate το δικό σας site. Αυτό που είναι δύσκολο είναι να αποκτήσω, αν είχα ένα certificate, το οποίο εδώ να έλεγε google.com και ήταν associated ένα κλειδί που να το είχα εγώ. Τώρα, αντί να σας μιλάω, θα ήμουν στο αντίστοιχο black market τέτοιο και θα έκανα παζάρια για το πόσα εκατομμύρια δολάρια θα μου δίνανε. Άρα, τυπικά θα μπορούσε να έχει κάποιος ένα phishing site και να έχει certificate. Δεν είναι αναγκαστικό ότι θα σου βγάζει κάποιο warning ο browser. Αυτό είναι το θέμα. Το phishing site, όλα τα phishing sites που συνήθως κυκλοφορούν, ωραία, είναι της μορφής, ωραία, google.com ή google.com.thisislegit.org. Είναι τέτοιες μορφής. Δεν βλέπεις ποτέ phishing sites το οποίο να είναι έτσι, mail.google.com, γιατί για το phishing site δεν μπορεί να πάρει certificate τέτοιο. Απλά εγώ το λέγα με την έννοια ότι πολλοί μπορούν να κοιτάνε απλά αν υπάρχει αυτό το log και συνεχίζουν χωρίς να κοιτάνε το... Ναι, εντάξει, εννοείται. Μα γι' αυτό και δουλεύει το phishing, έτσι. Αυτό τώρα δεν μπορεί να το αποφύγεις. Αν ο άλλος δεν κοιτάει τίποτα, Εντάξει, εννοείται, είναι μεγάλο θέμα. Γι' αυτό και το phishing είναι super σοβαρό. Ναι, μπορεί να μας ασχοληθεί καν. Μπορεί να μην είναι καν HTTPS αυτό. Έτσι. Μπορεί να είναι οτιδήποτε. Ναι, εννοείται. Γι' αυτό και οι browsers
Ωραία, σιγά σιγά θέλουν να πάνε. Γιατί αυτή τη στιγμή μπορώ να κάνω το ίδιο πράγμα με HTTP, έτσι. Να είναι HTTP και να βγάζει HTTP Google.com. Αυτό μπορώ να το κάνω. Οκ. Okay. Άμα θέλετε, δοκιμάστε το. Για πλάκα το κάνεις. Ωραία, δεν σε σταματήσει κανείς. Κάντε το για homework. Okay. Το HTTPS είναι το πρόβλημα. Το λουκετάκι. Ωραία. Λοιπόν, αν δεν υπάρχουν άλλες απορίες, ας το κόψουμε εδώ. Έχουμε ακόμα μέλλον, αλλά δεν πειράζει. Εντάξει, ας κρατήσει αρκετά η... Αν πατήσεις Google, σου βγάζει τέτοιο. Για να δούμε τι κάνει. Ναι, έχουν ακουστεί διάφορα ότι σου βάζει ους και τέτοια πράγματα. Ναι, όποιος έχει αυτό το domain, συχνά οι εταιρείες πάνε και τα παίρνουν κιόλας. Έτσι. Δηλαδή, άμα γράψω Google με 3 τέτοια, είμαι σχεδόν σίγουρος ότι θα βγει η κανονική Google. Έτσι, γιατί έχουν αγοράσει το domain για να μην έχει τέτοια. Α, όχι. Γενικά. Σου λέει εδώ, για να δούμε τι γίνεται. Learn more. Όχι learn more. Πού είναι το certificate. Να το. Ορίστε. Πέσαμε κατευθείαν πάνω στο... Να το βλέπετε. Ακριβώς. Δεν το ξέρω ότι υπάρχει. Αυτό δεν είναι αρχή. Να το attack. Εδώ με τη μία είμαστε. Γράφεις Google. Ωραία. Και αυτός εδώ τώρα που έχει πάρει το domain, προφανώς θα προσποιηθεί ότι είναι κανονική Google. Αν πατήσω accept the risk and continue, είμαι σίγουρος ότι κάτι μη καλό θα συμβεί. Δεν θα το κάνω καν. Θα πάμε να κάνω VM να το κάνω. Εντάξει, θεωρητικά, αν ο browser είναι ασφαλής και να το πατήσω, δεν θα γίνει κάτι πολύ κακό, αλλά δεν έχω και πολύ όρεξη. Λοιπόν, το βλέπετε, ότι τι συμβαίνει. Είναι λοιπόν ένα certificate εδώ. Ωραία. Αυτός τι έχει κάνει το ανάποδο. Έχει πάρει το certificate της Google, ωραία, το legit, ωραία, έχει κάνει το ανάποδο από αυτό που λέγαμε εμείς. Δεν έχει βάλει... Έχει πάρει το legit certificate, μπορεί να το αντιγράψει από την Google. Το οποίο βέβαια εδώ πέρα λέει Google, δεν λέει Google και το server είναι το δικό του server. Οπότε σου λέει και να πατήσεις εσύ εδώ να δεις το τέτοιο, έτσι άμα δεν πολύ ξέρεις θα πεις το λέει το certificate μέσα, είναι το κανονικό Google. Αφού έχει το κανονικό όνομα, τότε πώς το αντιλαμβάνει το browser. Ο browser τσεκάρει ότι αυτό που λέει μέσα το certificate, πρόσεξε, αυτό είναι το ποιος ισχυρίζεσαι ότι είσαι. Και αυτό είναι το με ποιον εγώ επικοινωνώ. Ωραία. Και τσεκάρει ότι αυτά τα δύο είναι τα ίδια. Καταλαβαίνω. Ωραία. Τώρα γιατί το κάνουν αυτό, δεν έχει και πολύ νόημα να το κάνεις αυτό, γιατί δεν είναι ότι αυτοί κερδίζουν. Θα μπορούσαν. Μου φαίνεται πιο λογικό αυτοί να είχαν πάρει ένα κανονικό certificate που να λέει Google, έτσι ώστε εδώ να δεις το πρασινάκι και ας έχει Google. Δηλαδή δεν καταλαβαίνω τι κερδίζουν ακριβώς αυτοί με αυτό. Από την άποψη ότι δεν είναι ότι εδώ. Δηλαδή εδώ και παίρνεις στη μούρη το warning, ωραία, και έχει 3 όμικρον, οπότε λίγο περίεργο είναι, αλλά εντάξει. Ναι, επειδή τα τρίτο σου λέει careful. Σας το βγάζει, σας, άμα πατήσετε. Μην πατήσετε accept όμως, ή αν πατήσετε μη. Redirect. Τι έγινε, κάτι έχω κάνει. Μήπως έχω βάλει εγώ στο ETC host μου. Γιατί πέρσι είχα φτιάξει ένα δικό μου Google και έκανα πέρσι τα tags στο ETC host. Για να δω. Μάλλον από το δικό μου ETC host είναι. Ναι, το δικό μου ETC host. False alarm. Βέβαια το δικό μου ETC host είναι 127.001. Περίεργο. Ο attacker είναι all along. Άρα μπορεί να πατήσω accept και να μην συμβεί κάτι τόσο κακό. Βέβαια, αν είναι το δικό μου site, τότε γιατί σερβίρει certificate Google. Κάτι δεν πάει καλά. Anyway. Λοιπόν, χαιρετώ, τα λέμε την άλλη Τετάρτη. Ωραία, Mr. Robot Moment. Μπορώ να σας απασχολήσω λίγο μετά το τέλος του μαθήματος. Ναι.
Λοιπόν, αν τώρα θες να τα πούμε μόνοι μας, στείλε μου τέτοια, δεν ξέρω. Είναι πολύ κόσμος εδώ, μέχρι να φύγουν όλοι. Σας έχω στείλει βασικά ένα email και δεν έχω λάβει Εντάξει, απάντηση. θα σου απαντήσω. Εντάξει. Ωραία, ναι, βασικά επειδή έχω και ένα άλλο meeting και έχω αρχίσει ήδη 1/4, θα το δω και θα σου απαντήσω, ok. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Έγινε. Γεια χαρά. Καλή συνέχεια, καλό βράδυ. Γεια σας.